οποία δραστηριοποιούμαστε κι εμείς. Λίγα πράγματα πριν ξεκινήσουμε για το θέμα, που είναι η διάδοση των επαφιών και θα εξηγήσουμε τους λόγους που θεωρούμε πολύ σημαντικό. Λίγα λόγια για την εταιρεία μας. Εμείς εργαζόμαστε στην Αιγιώτου, είναι μία από τις 10 μεγαλύτερες εταιρείες στον κόσμο και με πρωτεύουσα θέση, μας αρέσει να λέμε το πρωτεύουσα, πρωτεύουσα θέση όσον αφορά τα marine paints. Δραστηριοποιούμαστε σε 64 χώρες, κυρίως εμπορικά και με τον διάστημα της σύλλογης, προσπάθεια και μετά, που είναι στο συνολικό αριθμό των 40. Είμαστε γύρω στα 11.000 άτομα, εκεί είμαστε λίγο μειωμένοι στο 10. Και το head office της εταιρείας είναι στο Σάντεφιλντ, στην Νορβηγία. Άρα είναι λοιπόν μια νορβηγική εταιρεία με διεθνή δραστηριότητα. Στην Ελλάδα είμαστε γύρω λίγο πάνω από το μισό ευρώ. Είμαστε 51 χρόνια. Η σημερινή παρουσίαση έχει να κάνει με τη διάδοση στα μπάρια και τα challenge τα οποία έχουμε, τις προκλήσεις τις οποίες έχουμε και πώς την αντιμετωπίζουμε. Θεωρήσαμε πολύ σημαντικό το θέμα αυτό για δύο κυρίους λόγους. Γιατί η διάδοση των αμπαριών έχει και επηρεάζει τη σημασία και επηρεάζει δύο βασικούς τομείς της επιχειρησιακής ζωής του κλίμα. Αυτή είναι η εξοπλοεία και η ασφάλεια και επίσης σημαντικό η εμπορική μετάθεση. Τα αμπάρια είναι ο βασικός συντελεστής της εκμετάλλευσης του κλίμα. Και θα δούμε μετά γιατί. Παρουσίαση βάζει τα αποτελείται από 4 μέρη. Θα κοιτάξουμε να είναι σύντομη για να δώσουμε σε αυτό το κύριο Σεκουβίδη χρόνο σε εσάς μετά, γιατί αυτό έχει πρακτική σημασία για μας, να γίνουν ερωτήσεις. Και να μείνουμε όχι τόσο στη θεωρία την οποία αγκάλυπτε πολύ καλύτερα από εμάς οι καθηγητές σας, αλλά κυρίως σε πρακτικά θέματα τα οποία μπορούν να σας προσχωρήσουν αύριο πηγαίνοντας σε μια αναφιλιακή εταιρεία να τα δουλέψουν. Είτε σε ένα γραφείο μελετών, είτε σε ένα τμήμα εταιρεία που ασχολείται με την εκπαίδευση. Ας πω να ξεκινήσουμε με τον ορισμό, μια που θα μιλήσουμε για διάδοση. Ή πιο πολύ, θα ξέρετε ότι ο πιο συνηθισμένος ορισμός που μένει στα βιβλία της διάδοσης είναι ότι η διάδοση είναι μια αντίδραση του μετάλλου, δεν είναι μόνο μέταλλο, μπορεί να είναι και άλλο στοιχείο, με την και άλλο υλικό, συγγνώμη, με το περιβάλλον και η μείωση κάποια στιγμή ή υποβάθμιση των ιδιωτήτων του εξαιτίας της αντίδρασης αυτής. Υπάρχουν και πιο πολλοί ορισμοί. Εγώ μου αρέσει να αναφέρω σε έναν βιβλίο του Φοντάνα ότι η διάδοση είναι extractive metallurgy in reverse. Δηλαδή είναι μια αντίστροφη εξαγωγική μεταλλουργία. Πράγματι, εάν παρατηρήσουμε το λεγόμενο κύκλο της διάδοσης, ξεκινάμε και ξέρουμε ότι εκτός από ορισμένα μέταλλα όπως είναι ο υδράτητος, χρυσός, τα υπόλοιπα βρίσκονται στη φύση μορφή ενώσεων. Άρα βρίσκονται σε μια οξυδωμένη μορφή που είναι η φυσιολογική μορφή. Από την οξυδωμένη μορφή μέσω αναλογικών δράσεων, μέσω της μεταλλουργίας δηλαδή, παίρνουμε τα μέταλλα στα οποία δίνοντάς τους ενέργεια τα αναβαθμίζουμε ενεργειακά. Σε τον λοιπόν το δεύτερο θερμοδυναμικό νόμο που πλευράς έτσι να θυμηθούμε και λίγο θεωρία, τείνουν ξανά να έρθουν σε υποβαθμισμένη μορφή. Άρα λοιπόν ο κύκλος, αυτό είναι η διάδοση. Υπάρχουν πολλές μορφές. Όσο έχετε ασχοληθεί, να ξέρετε ότι μπορεί να έχουν ξηρά, υγρά, ανάλογα με το περιβάλλον που είναι κλπ. Εκείνο το οποίο όμως απασχολεί εμάς είναι η ηλεκτροχημική διάδοση, που δεν είναι μόνο αυτή που κυρίως συναντάμε στα πάντια, αλλά είναι και αυτή που συναντάμε κυρίως στο θαλάσσιο περιβάλλον. Εδώ είναι, παρουσιάζω μια πολύ απλή, πολύ απλή μορφή, έτσι, και διακρίνουμε τα τέσσερα στοιχεία, την άνοδο, το πράγμα την απόλυτη ηλεκτρονία, την κάθοδο, την επαφή τους, είναι πολύ βασική, και τον ηλεκτρονικό. Είναι τα τέσσερα στοιχεία του διαβλητικού, περιβάλλοντος του διαβλητικού στοιχείου, του αναλυτικού στοιχείου. Εκείνο το οποίο θα συναντήσουμε
ή μάλλον αυτό το οποίο πρέπει να κάνουμε. Πάμε πολύ πρώτα να την ανασχέσουμε. Τα μπάντια μέσα έχουμε βασικά ένα. Αυτό γίνεται με τα χρώματα. Να βάθουμε τα μπάντια για να προστατεύσουμε το μέλλον. Άρα αυτό το οποίο επιδιώκουμε να κάνουμε, ή μάλλον πιστεύω να κάνουμε, είναι να κάνουμε ανάσχεση της αντίδρασης αυτής. Δηλαδή της αντίδρασης, της καθοδικής αντίδρασης. Τα χρώματα όμως, να θεωρήσετε, και αυτό είναι σε αντίθεση με το τι πιστεύετε κοινά, είναι οι υπερατές μεμβράνες και στο οξυγόνο και στον δρόμο. Άρα εκείνο το οποίο κοιτάμε βασικά να κάνουμε, να αποδείξει ένα ηλεκτρικό κύκλωμα, το οποίο αντιλαμβάνεστε ότι γίνεται εδώ, είτε μέσω της κίνησης των ηλεκτρολίων όσο αφορά το μέταλλο, είτε μέσω των ιόντων όσο αφορά τον ηλεκτρολίτη, είναι να αυξήσουμε την αντίσταση του κυκλώματος. Αυξάνοντας την αντίσταση του κυκλώματος και θεωρώντας ότι υπάρχει σταθερό δυναμικό, μειώνουμε το κάλυπτο. Το μόνο του όμως είναι και αυτό το οποίο μας ενδιαφέρει. Γιατί αυτό το κάλυπτο ποιο είναι το κάλυπτο της διάκρουσης. Αυτό όσο αφορά βασικές θεωρίες γύρω από το τα στοιχεία της διάκρουσης. Τώρα, από τη στιγμή που εξαπλώνεται η διάκρουση, από τη στιγμή που παρουσιάζεται η διάκρουση, έχει ιδιαίτερο, είχε ιδιαίτερο και έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον να δούμε πώς εξελίσσεται. Αρχικά, στην αυτιλία πιστεύαμε πίσω στις δεκαετίες του 80 ότι η διάδοση έχει μια σχέση καθαρά γραμμική με τον χρόνο. Βγήκαν πολλές μετρήσεις και σε τάγκες και σε βάρκες και τελικά αποδείχθηκε ότι δεν υπήρχε γραμμική σχέση με τον χρόνο. Κάποιοι ερευνητές μεταξύ αυτών, αρκετοί, αλλά κάποιοι ήταν και ο Γουέντες, ο Άρης και ο Καρπάτεφ, το οποίο το μοντέλο που πρότειναν το βλέπουμε εδώ. Βασικά αυτό παρουσιάζει τη λύση μιας διαφορετικής εξίσωσης. Διακρίναν λοιπόν τη διάδοση σε τρεις φάσεις. Η πρώτη η οποία βλέπουμε πάλι είναι τα σίγμα, είναι όταν δεν έχουμε, μάλιστα για να είναι λίγο τα πράγματα πιο απλά, εδώ έχουμε το χρόνο και εδώ έχουμε το πάθος του διαδρομένου μετά. Βλέπουμε λοιπόν στην αρχή έχουμε τη μηδέν. Είναι ο χρόνος όπου το χρώμα θεωρείται αθικτό και προστατεύει το μέλλον. Τα κόπη αρχίζει, όταν αρχίζει και παρουσιάζεται η διάδοση, βλέπουμε την διαβίδη και την αύξησή τη και μέχρι ενός ορισμένου σημείου όπου αρχίζει κυρίως το τρίτο στάδιο, βλέπουμε ότι καταλήγει σε ένα επίπεδο σταθεροποίησης του πάθους της διάδοσης. Σημαίνει πρακτικά ότι η διάδοση εκεί, λόγω του σχηματισμού της σπουδιάς, δεν προχωράει περισσότερο στο μέλλον. Αλήθεια είναι αυτό, με μια βασική προϋπόθεση. Στα πλοία, η στρουτούρα, τα στράξεις που έχουμε είναι δυναμικά, υπόκειται σε δυναμικά φορτία. Που σημαίνει ότι πολύ συχνά έχουμε θράψη, break του προστατευτικού στρώματος της σπουδιάς και ο κύκλος αρχίζει ξανά από την αρχή. Αυτό είναι το βασικό πρόβλημα, αν θέλουμε να πραγματικά να βελτιώσουμε όταν κάνουμε την αξιοπιστία κατασκευών, να δούμε ή να προβλέψουμε πού πραγματικά φτάνει ή τι θα γίνει το μέλλον της σπουδιάς. Πρώτος χρόνος, συνήθως αυτό το χρονικό διάστημα είναι από 1,5 μέχρι 4 χρόνια. Μιλάω πάντα θεωρητικά. Εμείς που ασχολούμαστε με το αντικείμενο, τα χρόνια αυτά τα έχουμε δει να είναι λίγο πιο σύντομα. Εδώ είναι κάτω από ιδανικές συνθήκες. Ο δεύτερος χρόνος είναι 4-5 χρόνια και ο τρίτος είναι μέχρι το maximum που έχουμε βάλει σαν προϋπόθεση και βεβαίως είναι το πάθος του ελάσματος. Δηλαδή διαβαμένο το μέταλλο. Ορίστε. Δηλαδή διαβαμένο που διαφορά από το πρώτο διάστημα. Μιλάμε διαβαμένο μέταλλο και βέβαια εδώ υπάρχουν κάποιες, αν θέλετε, προσεγγίσεις ποιοτικές. Δηλαδή κάποιος ο οποίος έχει κάνει μια πολύ καλή δουλειά, θα δούμε προσεγγίσεις μετά μας ποιοτικές μαρούγκας με τα χρώματα και με τα συστήματα τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε, καθυστερεί αυτό το σύστημα. Πάει. Μεταφέρει δεξιά. Οπότε μεταφέρεται και όλη
αφορά λίγα βασικά θεωρητικά, δεδομένου του θέματος της διάδοσης και του Μαρίου. Μπορώ να είχα πει πολύ περισσότερα, αλλά εδώ απλώ για να κάνουμε μία εισαγωγή. Πάμε στα πάλι. Βασικοί συντελεστές της προστασίας από τη διάδοση και, και βασικές προϋποθέσεις. Πρώτα απ' όλα, το σύστημα το οποίο χρησιμοποιούμε. Δεύτερον, πολύ σημαντικός παράγοντας είναι ο τύπος του φορτίου που μπαίνει μέσα. Πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή, είναι τελείως διαφορετική η συμπεριφορά του κάρβουνου όταν φορτώνουμε ή των μεταλλευμάτων από ό,τι του σιδηρών. Που η κατάσταση εκεί πέρα είναι πολύ πιο ήπια. Έτσι. Εξπόζω θερμοκρασία του περιβάλλοντος. Η θερμοκρασία του περιβάλλοντος πολλές φορές μεταβάλλεται και δεν είναι αυτή η φυσική. Μεταβάλλεται από το, ανάλογα με το φορτίο που μεταφέρεται. Τέτοια φορτία είναι το κάτω, το οποίο πολλές φορές αυτοαναφλέγει. Οπότε δημιουργείται πολύ μεγάλη θερμοκρασία. Πέρα των γερικών συνθηκών που μπορεί να έχουμε, ανάλογα με τη ζώνη που ταξιδεύει το πλοίο. Το έργο του βοήθεια είναι ο χρόνος που είναι υγροποιημένη η επιφάνεια μέσα. Ίσως ακούγεται παράδοξο. Εκεί ξέρουμε ότι τα πάρει γιατί. Αυτό που μετράμε εδώ πέρα είναι οι λεγόμενες εφιδρώσεις. Υπάρχουν δύο είδων εφιδρώσεις μέσα στα πάντα. Αυτό που παθαίνει το στράξιο του πλοίου, τη δομή, τη κατασκευή του πλοίου, και αυτό που παθαίνει το φορτίο. Το πότε γίνεται η μία ή η άλλη περίπτωση εξαρτάται ανάλογα αν πηγαίνουμε από θερμό σε ψηλό κλίμα και έρχεται μεταβάλλονται οι κλιματολογικές συνθήκες που ταξιδεύει το πλοίο ή το αντίστοιχο. Λογείται η τοποθεσία των δομικών στοιχείων. Θα το δούμε αυτό όταν κάνουμε την ανάλυση αργότερα. Επίσης, τα δυναμικά φορτία στα οποία πρόκειται το σκάφος. Είναι πολύ σημαντικό. Για ποιο λόγο, ακριβώς για αυτό που είπαμε προηγουμένως, εξηγώντας βιωτικά τουλάχιστον το διάγραμμα του καρπάτου. Φεύγει το σπάσιμο που γίνεται, φεύγει το προστατευτικό κάλυμα της σκουριάς και εκθέτει καθαρό μέταλλο για περαιτέρω επανάληψη του κύκλου. Ίσως έχετε ακούσει όσοι ασχολείστε με τη διάδοση ότι έχει ένα, τουλάχιστον στα παλιά βιβλία, πιστεύω ότι αναφέρεται ακόμα, το προχημικό χαρακτήρα. Αυτό παλιδεύεται πλήρως μέσα στα μάτια. Έτσι. Άρα λοιπόν, εάν θέλουμε να δούμε πώς παρουσιάζεται, θα πρέπει να εξετάσουμε τα διάφορα μέρη των λαμπαριών ξεχωριστά. Ξεκινώντας από το tank top. Είναι το πάνω μέρος των ρηπηθμένων. Λοιπόν, εδώ έχουμε το ψηλότερη διάδοση που συναντάμε μέσα στα μπάρια. Υπάρχουν διάφοροι λόγοι γι' αυτό. Πρώτον, γιατί συνήθως δεν βάφουμε. Πρακτικά δεν τα βάφουμε αυτά. Γιατί δεν τα βάφουμε, παρόλο που ξέρουμε ότι υπόκειται σε ψηλός δημούς διάδοση, δεν τα βάφουμε γιατί το χρώμα δεν μπορεί να μείνει πάνω. Καταστρέφεται από τα μέσα εκφόρτωσης και φόρτωσης του πλοίου. Πουλτώσες, κράψεις και τα συναφή. Άρα λοιπόν ακόμα και χρώμα, και καταλαβαίνετε ότι είναι έξω το χρώμα, δεν βάζουμε. Εδώ λοιπόν έχουμε, αφενός δεν έχουμε προστατευτικό φιλμ και παράλληλα έχουμε την έκθεση σε διαδοτικούς συντελεστές σε διαφορετικά στοιχεία όπως είναι οι κλίσεις οι οποίες έρχονται από κάτω. Το οποίο περιέχει το θείο μέσα και λογικά με τη υγρασία που λαμβάνεστε ποια είναι η χημική ένωση και ποια είναι έτσι. Η οποία προσδιορίζει βέβαια και το βαθμό της σκουριάς εδώ πέρα. Που είναι θηκάψια. Και μάλιστα pH πολλές φορές πάρα πολύ χαμηλά. Ειδικότερα και με το θείο. Ανεβαίνοντας λίγο πάνω, πάμε στα hoppers. Εδώ έχουμε λιγότερη διάδοση από ό,τι έχουμε στο tank top, αλλά περισσότερη από τα υπόλοιπα μέρη που αναβαίνουν. Ο λόγος είναι ότι έχουμε και εδώ πέρα ζύμιες στα χρώματα. Μέγιστος είναι αυτός ο χρόνος που διέπεται εδώ. Συνήθως, ανάλογα με τα φορτία, δεν περνάει τους 6 μήνες. Αυτό είναι μια πολύ καλή περίπτωση τα 2-3 χρόνια. Να έχετε υπόψη σας ότι τα μπάρια ανανεώνονται βασικά ανάλογα με τον τύπο του πλοίου. Θέλουμε να χρησιμοποιούμε και τα φορτία θα τα πούμε αργότερα. Συνήθως κάθε 5 χρόνια. Κάποιος λοιπόν στα 2-2,5 υποτίθεται ότι έχει το μισό της ζωής. Πραγματικότητα δεν είναι έτσι. Έχουμε εδώ πέρα απώλεια των χρωμάτων σε πολύ μικρότερα
πραγματικά διαστήματα. Η διάβλος είναι συνήθως ομοιόμορφη και έχουμε μεγάλο ρυθμό καταστροφών, μηχανικών ζημιών. Πάμε στα φέις, εδώ που πάει μαλλιά και που έχει πρόβλημα, έτσι είναι συνήθως η κάτω μεριά του φέις, η οποία είναι εδώ κάτω. Τα χαμηλά, εκεί που έχουμε τα μπρακέτα τα λεγόμενα, έτσι, είναι εκεί που έχουμε τη μεγαλύτερη ζημιά και τις μεγαλύτερες διαρρώσεις. Αυτό γιατί, καθώς ξεφορτώνουν οι μπουλντόζες, όπως βάζουν εγγράψεις πάνω, υπάρχουν πολλά μηχανικά χτυπήματα. Άρα έχουμε ζημιές, όχι μόνο των κομμάτων, αλλά και των στοιχείων και δημιουργία τάσεων στη στρουκτούρα του πλοίου. Άρα εδώ έχουμε, βρίσκονται σε ένα αυξημένο βασικά αριθμό διάγνωσης όσο αφορά τα frames. Αν κάποιος ασχοληθεί με τις επιθεωρήσεις, θα πρέπει να κοιτάτε πάντοτε το κάτω μέρος που ενώνουμε τα μπρακέτα να χωρίς. Μιλήσαμε για την εφήβρωση. Πολύ σημαντικό, συνήθως μιλάμε ανάμεσα εδώ, στις επιφάνειες, μεταξύ του περιβλήματος τους, τους έρθει και των frames, και είναι οι επιφάνειες, θα μας εξηγήσουν τα επιμαρόνες, οι οποίες είναι πάρα πολύ δύσκολα να βαφούν. Βαφές τα πλοία γίνονται με σπρέι, οπότε αντιλαμβάνεστε μια τέτοια επιφάνεια, ενδεχομένως πάντα με κάτι τώρα να το αντιμετωπίσουμε, δεν βάφει το γνώμημα λόγω της μορφής που έχουν τα ενισχυτικά. Είναι δύσκολο να καλύψουμε τις άκμες. Εκεί έχουν τα πρόβλημα και στα παραστάσεις, εδώ έχουν τα προβλήματα και στα απάγια. Και τελευταία, στα upper coppers, συνήθως είναι οι επιφάνειες οι οποίες υποφέρουν λιγότερο. Τα πάνω μέρη, το πάνω μέρος των αμπαλιών, είναι η επιφάνεια η οποία υποφέρει λιγότερο από όλες. Πάρα πολλές φορές, όταν γίνεται κάτι και χρησιμοποιείς κάποιος ένα καλό σύστημα, απλώς γίνεται μια μικρή επαναβαφή. Μικρή επαναβαφή εννοώ χωρίς να έχει όσον αφορά την προετοιμασία της επιφάνειας μεγάλες ιστορίες που λέμε, τις αμοβολές και τέτοια, τα οποία θα τα δούμε αργότερα. Πολλές φορές, εάν δεν καθαριστεί καλά, απλώς δημιουργείται ένα υγροσκοπικό περιβάλλον και έχουμε ατμοσφαιρική και θα φορτώνουμε κάτι. Τελειώντας γενικά για τη διάβρωση, θα μιλήσουμε τώρα για το μέσο το οποίο χρησιμοποιούμε στα μπάρια, δεν χρησιμοποιούμε αθλητικές προστασίες και πράγματα, χρησιμοποιούμε χρώματα. Μιλήσαμε στην αρχή και είχαμε πει ότι για δύο κύριους λόγους κάνουμε τη σημερινή συζήτηση. Πρώτος ήταν η εξοπλοεία του πλοίου και η ασφάλεια. Και ο δεύτερος ήταν καθαρά για εμπορικούς, τους εμπορικούς λόγους στους οποίους εκλέγεται το μέρος του πλοίου που λέγονται τα πάρια. Δυστυχώς η σημασία της διάδοσης στην αθλητική κοινότητα τη διαπίστωσε με τον πιο ακριβό χρόνο που θα μπορούσε να τη διαπιστώσει. 260 πλοία είχαν καθεί αρχές του 1990, να έχει υπόψη ότι τα μπάλια εμφανιστήκαν γύρω στο 1995-1960, βασικά. Σκεφτείτε λοιπόν ότι σε 30 χρόνια μέσα είχαμε χάσει 260 πλοία. Αυτά είναι από ρέπους στους Αντεράιτες στο Λονδίνο. Μόνο το 1990-1991 είχαν χαθεί 40. Τον οποίο και διευθυντικά στους οποίους υπάρχουν καταλάβαμε λοιπόν ότι κάτι κάναμε λάθος. Κάτι γινόταν λάθος. Οι έρευνες έδειξαν ότι οι κύριοι συντελεστές των απολειών ήταν κόπος υλικού και διάβρωση. Άμεσα λοιπόν θεσπίστηκαν τα ESP, τα Enhanced Grade Programs, τα οποία είχαν αφενός μεν διατάξεις που αφορά την προστασία των απαλιών με συστήματα χρωματισμού, αφετέρου το λεπτομερή survey σε σχέση με αυτά τα οποία γινόταν παλιά. Το προφηταβίλητη και το set προφηταβίλητη που παραπέμπει στην εμπορική εκμετάλλευση του πλοίου χωρίς καθαρά βάρια, ένα μέρος από το μεγαλύτερο φορτίο από την κεντρική που είναι σειρά, δεν μπορούν να φορτώσουν. Άρα λοιπόν η κατάσταση των απαλλήλων είναι σημαντική όσο αφορά την εμπορική εκμετάλλευση του πλοίου.
Τώρα, εάν σε ένα μπάκερ, αλλά γενικότερα και σε ένα πλοίο, λαμβάνοντα υπόψη ότι ακόμα και τα χημικά, τα οποία είναι πολύ αγρέσιμα το περιβάλλον το οποίο έχω στι τσαμινέ μέσα, οι χειρότερε καταστάσει όσο αφορά τη διάδοση είναι στα μπάκερ μέσα. Ο λόγο είναι ότι έχουν τι μηχανικέ κυρίω ζημιέ που καταστρέφουν το σύστημα προστασία του έργου. Καταλάβουμε λοιπόν ότι εκεί θα πρέπει να δώσουμε μεγαλύτερη προσοχή οι εταιρείες χρωμάτων και να δουν και να μελετήσουν χρώματα στα οποία μπορούσαν να ανταποκριθούν. Υπάρχουν λοιπόν κάποια χαρακτηριστικά χρωμάτων τα οποία είναι ειδικά για μπάκερ. Εδώ υπάρχει ένα μειονέκτημα κυρίως στα new buildings. Τα new buildings κατασκευάζουν τα λεγόμενα universal primers. Για λόγους ταχύτητας παραγωγής, τα ναυπηγεία χρησιμοποιούν ένα είδος. Ένα είδος primer για όλο το πλοίο. Για να μην έχουν την υποχρέωση να αλλάζουν και να καθυστερούν στους ρυθμούς της παραγωγής. Που είναι πάρα πολύ σημαντική, όπως ξέρετε. Όλες αυτές οι ιδιότητες όμως δεν μπορούν να βγουν, που βλέπετε αριστερά στο πίνακα, και να δούμε τι είναι, δεν μπορούν να περιληφθούν σε ένα πλοίο μας. Άρα γίνονται εκεί πέρα κάποιοι συμβιβασμοί. Κάποιος που θέλει πραγματικά να πάρει κάτι ειδικό για τα μπάλια, θα πρέπει να το συζητήσει ξεχωριστά και να το απαιτήσει με το ναυπηγείο και ανάλογα να δει αν υπάρχει ή όχι, είναι ανάλογα τις εμπορικές συμφωνίες, αν υπάρχει κόστος. Αρχίζουμε κάτι το πρώτο, τις μηχανικές ιδιότητες προχωρημένες. Θα δούμε ποιες είναι οι μηχανικές ιδιότητες, αλλά από τώρα σας λέω ότι σημαντικά έχουμε δύο πράγματα. Η κρούση, γιατί αυτό αντιμετωπίζουμε, και τη τριβή, την απόξυση. Φυσικά, αντοχή στη διάδοση, χρόνος στεγνώματος. Πολύ βασικό και είναι βασικό γιατί ξέρετε ότι το χρώμα είναι ένα υγρό, αλλά προστατεύει το μέταλλο μόνο όταν γίνει στερεό. Και γίνεται στερεό και κλείνεται στερεό, εφόσον τότε μόνο αναπτύσσει τις ιδιότητες που χρειάζονται, να είναι σκληρό δηλαδή, και αυτό να το κάνει γρήγορα. Είναι ανώφελο να βάψει κάποιος τα μπάλια του στην Κίνα και να κατέβει να φορτώσει οποιοδήποτε φορτίο, θα δούμε αργότερα, στους χρόνους αυτούς, άμεσα. Ή άμεσα να λέω, ενώ 5-6-7 μέρες. Χωρίς το χρώμα να έχει τη μορφή, να σου πει. Και για τη δουλειά που έχει γίνει, αλλά και για τα πάντα. Και για το μπορεί. Καθαρή, smooth επιφάνεια. Θα δούμε ότι μία πρόκληση που έχουμε είναι ο καθαρισμός της επιφάνειας των απαλλιών. Τι συνεπάγεται αυτό και στη διάδοση θα το δούμε και στη χρήση των χημικών που χρησιμοποιούνται για να καθαρίσουν. Άρα όσο πιο smooth είναι η επιφάνεια, τόσο πιο εύκολα καθαρίζει. Αυτό πιθανόν το ξέρουμε για την καθημερινή μας ζωή. FDA είναι το πιστοποιητικό το οποίο χρειάζεται για να φορτωθούν μέσα εμπορεύματα όπως είναι τα σιδηρά. Έτσι. Είναι από το Federal Drug της Αμερικής τώρα, Food and Drug Administration. Και το VOC compliance με όλα αυτά οι οργάνοι που πάνω είναι να είναι φιλικό προς το περιβάλλον. Δεν μπορεί να έχει πολλούς διαλύτες. Αυτό είναι σημαντικό για το χρώμα. Γιατί όσο πιο πολλούς διαλύτες έχει μέσα, τόσο πιο εύκολα εφαρμόζεται. Μειώνουμε το viscosity, άρα γίνεται πιο εφαρμοστικό, πιο εύκολο το ατομιζέσιο του χρώματος και δημιουργείται καλύτερη στόση. Όμως, έχουμε και το περιβάλλον, το οποίο είναι βασικό να συμμορφωθούμε. Όταν θέλουμε τώρα να είστε σε ένα τεχνικό τμήμα μιας εταιρείας για να κάνετε την επιλογή του συστήματος της βαφής, θα πρέπει να δείτε τι φορτία θα χρησιμοποιηθούν. Δηλαδή, εάν πρόκειται, ας πάμε ένα Cape Size, το οποίο συνήθως χρησιμοποιείται για τη μεταφορά μεταλλευμάτων ή κάλυμα. Εκεί ίσως να μην πάτε σε μια ακριβή λύση χρώματος. Ο λόγος είναι ότι δεν θα χρειαστείτε ποτέ να φορτώσετε σιδηρά σε ένα Cape. Έτσι. Είναι άλλα πλοία που μεταφέρουν συνήθως το χρώμα
των σιτηρών και επιπλέον, λόγω της φόρτωσης των μεταλλευμάτων, έχετε πολύ μεγάλες μηχανικές ζημιές, αλλά θα έχετε ένα αυξημένο κόστος λόγω και καταστροφής των κομμάτων σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Άρα λοιπόν κάποιος θα πρέπει όταν έχει τέτοια στοιχεία να έχει υπόψη του όταν θα κάνει την επιλογή των κομμάτων. Άρα το φορτίο είναι σημαντικό και ο τύπος του πλοίου. Δεύτερος παράγοντας είναι ότι τι περιμένουμε από το σύστημα χρωματισμού το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε. Περιμένουμε, ανεβάλουμε, αυτό γίνεται γενικότερα σε όλα τα πρότυπα. Αρχικά κεφάλαια, ψηλά, λιγότερο μέλη μας και αντίστοιχα. Πότε γίνεται αυτό, ανάλογα με τον κύκλο που σχεδιάζουμε να έχουμε το πλοίο ενεργεία, δηλαδή πλοία τα οποία φτάνουν 18 χρόνια και κάποιος σκέφτεται ότι την αγορά δεν πάει καλά, δεν θα πάει να κάνει σε ένα Πάναμα, ας πούμε, μια πολύ ακριβή βαφή. Θα κάνει μια πρόχειρη βαφή με ένα χρονικό ορίζοντα 2 χρόνων που περιμένει ότι την αγορά θα μείνει εκεί που είναι και που είναι να χρησιμοποιηθεί το πλοίο και δεδομένως μετά αρχίζει να σκέφτεται άλλα πράγματα. Δηλαδή να σκέφτεται να πάει ως κάτω. Άρα δεν θα πάει σε ένα τόπο σύστημα. Θα πρέπει λοιπόν να έχετε υπόψη σας διεργαστείτε σε τεχνικό τμήμα και γίνεται η επιλογή, γιατί γίνεται από τους μηχανικούς πλέον η επιλογή. Παλιότερα ήταν θέμα των καπετάνιων, τώρα είναι μόνο σε ορισμένες εταιρείες. Οι περισσότερες εταιρείες στον χρώμα θεωρείται ταυτότητα θεωρείται μία ενηματήρια. Άρα έχει αναπτυχθεί η δουλειά και κυρίως η διάδοση κλπ. Στους μηχανικούς, στις τεχνικές εταιρείες. Πρέπει να έχετε υπόψη σας ότι φορτία και τι περιμένουμε. Χρονικές ζωές και τα λοιπά, είναι βασική παράγοντα για να κάνει την επιλογή. Εδώ είναι η σειρά, απλώς για να σας δείξω, εντάξει, τα ονόματα είναι δικιά μας σειρά των χρωμάτων. Θα κατατάσσουμε βεβαίως το Ιόταν Γκάρτ 630, 660, 690, 690. Εάν αναλογιστείτε ότι ανεβαίνοντας τα νούμερα καλυτερεύουν τα πράγματα, έτσι. Άρα με εύκολο για να γίνεται και δίδυο. Τα πρώτα είναι τα βασικά. Δηλαδή, ας πούμε, το πρώτο είδος του χρώματος είναι το βασικό. Το δεύτερο είναι το advanced, το οποίο καλούμε μας advanced, το προχωρημένο. Και το τρίτο και το 690 και 690S, ειδικά το τελευταίο, είναι το καλύτερο από όλα όσο αφορά τις ιδιότητες τις οποίες αναγράφηκαν αριστερά. Άρα, κρούση, τριβή, πολύ βασικά, έτσι για τα φορτία. Το πόσο γρήγορα αναπτύσσει τη σκληρότητα του χρώματος, σημαίνει το πόσο γρήγορα γίνεται ο πολυμερισμός του χρώματος, γιατί εδώ μιλάμε για φωτοξενικές δεχτήρες, στην ουσία μιλάμε για ένα πολυμερισμό. Την αντίσταση, στη διάπλωση, την επιφάνιση, είναι ακριβώς αυτά πώς πληρούνται ο κατάλογος των προαπαιτήσεων που ανέφερα προηγουμένως. Από τους διάφορους τύπους των χρωμάτων. Συμπερασματικά, τώρα όσο αφορά τις specification για να βγει το σύστημα χρωματισμού στα μπάντια μέσα. Προετοιμασία επιφάνειας. Θα έχετε υπόψη σας αύριο όταν θα μιλάτε για στα τεχνικά τμήματα το πώς πρέπει να γίνουν τα μπάντια. Είναι πολύ σημαντικό. Θα έρθουν μια εταιρεία κομμάτων να σας πούν. Πρέπει να δείτε ορισμένα πράγματα. Οπότε, πολύ σημαντικό το σύστημα που παρέσουν την ετοιμασία της επιφάνειας για να βάλουν τα χρώματα πάνω. Οι βαθμοί που βλέπετε εκεί, για όσους δεν είναι με το αντικείμενο, ναι, πολύ σημαντικοί δεν έχουν ασχοληθεί, είναι βαθμοί ποιότητας της αμοβολής, έτσι, των συλλογικών στάνταρ. Χρησιμοποιούνται ακόμα, παράλληλα με άλλα βεβαίως. Αλλά αυτά είναι τα πιο συνηθισμένα που χρησιμοποιούν, το SE2, το SE1. Εάν είναι full, θα τα δούμε μετά στις πρακτικές εφαρμογές του πλάστη για αμοβολή που κάνουμε στα πάλια ή εκεί θα δούμε πότε χρειάζεται το ένα, πότε χρειάζεται το άλλο. Ανάλογα τώρα τις κατηγορίες των κομμάτων που είπαμε, τι θα χρησιμοποιήσετε λαμβάνοντας υπόψη τις προϋποθέσεις που είπαμε, το βάθος του χρώματος, πολύ βασικό. Το βάθος του χρώματος συνήθως δεν έχω βάλει τα 200 μικρά, τα οποία θεωρούνται λίγα. Τα 200 μικρά μικρό είναι χιλιοστό του χιλιοστού. Απλώς τα μηδέν είναι πάρα πολύ μικρά. Έτσι. Θα έχει τις όψες. Πιθανό να μην είμαστε και συνηθισμένοι να λεπράμε τέτοια πάγη.
ξεκινάει, το στάνταρ είναι από τα 250, είναι αυτό το οποίο χρησιμοποιείται σήμερα, τα 250 μικρά σε δύο στρώσεις χρώματος από όλες τις δακτυλιακές εταιρείες. Μετά είναι το Advanced και βεβαίως 350 είναι το λεγόμενο Premium, το οποίο ελάχιστα θα το δείτε κυρίως για οικονομικούς λόγους. Αυξάνοντας το πάθος, αυξάνει την κατανάλωση, αυξάνει το κόστος. Τα Stride Coats θα μας εξηγήσει ο κ. Μαρόπας τι είναι. Είναι επιπλέον στρώματα τα οποία μπαίνουν στις επιφάνειες οι οποίες δεν είναι επίπεδες. Όταν η επιφάνεια δεν είναι επίπεδη, δεν μπορεί να στρωθεί ολιόμορφα με το χρώμα, άρα δημιουργεί ανομοιογένειες στην επιφάνεια και αυτές οι ανομοιογένειες είναι η είσοδη διαβροτικών στοιχείων. Δηλαδή μιλάω για κυρίως υγρασία και οξυγόνα. Άρα με το σπρέι δεν βάφουμε τα ενισχυτικά για παράδειγμα του κάθε μαγαζιού. Εκεί θα πρέπει να μπει το πινέλο ή το ρολό. Και όπως είπαμε, το πινέλο θα χρησιμοποιούμε κυρίως το λάδι. Πέρα όμως από αυτά, η πραγματική απόδοση ενός συστήματος βαφής μέσα στα μπάρια και προστασίας εξαρτάται καθαρά το πώς θα γίνει η δουλειά στον αυτοκίνητο. Είναι πάρα πολύ βασικό. Και η εφαρμογή και πολλές φορές τα αναφυγεία αδειάζονται, το curing χρώματος σημαίνει πολυμερισμός που λέγαμε προηγουμένως. Όταν τα αναφυγεία αδειάζονται, θέλουμε να διώξουμε γρήγορα τα πλοία. Με αποτέλεσμα να τους λένε ότι ή να βάζουν πολλά πέναλτι, να μείνει περισσότερο μέσα, πράγμα το οποίο μας πιέζουν και εμάς, από την πλευρά των χρωμάτων να τελειώνουν γρήγορα και πολλές φορές να δώσουμε τη συγκατάθεσή μας, ότι έχουν στεγνώσει τα χρώματα γρήγορα και ότι είναι κατάλληλα να φύγουν. Θα δούμε ποιες είναι οι συνέπειες μετά. Έλεγα προηγουμένως ότι ο χώρος των απαγιών είναι ο χειρότερος από πλευράς διάδροσης που συναντάμε σήμερα στα πλοία. Κάποιος μπορεί να φανταστεί ότι είναι τα ύφωνα, δεν είναι. Και είπα ότι εξαιτίας των πρώτων, γιατί έχουν τρία επιφάνειες στα πλοία μέσα, έχουν τρία στοιχεία, μέταλλο, νερό, υγρασία και αέρα. Και δεύτερον, γιατί έχουν τις μηχανικές ζημιές. Μηχανικές ζημιές υπάρχουν ορισμένα φορτία τα οποία πραγματικά είναι καταστροφικά. Και έχουμε τριών ειδών προκλήσεις από τα φορτία τα οποία μεταφέρουν. Το πρώτο είναι διαβρώσεις. Διαβρωτικά στοιχεία, έντονα διαβρωτικά στοιχεία, πρώτα είναι το κάτω. Είναι διαβρωτικό, είναι καθοδικό όσο αφορά το μέταλλο, άρα αντιλαμβάνεστε όταν υπάρχουν συνθήκες ηλεκτροχημικής διάβρωσης, τι γίνεται, τεράστιες επιφάνειες. Μπορεί να έχουμε συνθήκες λόγω φόρτωσης διαφορετικού εξαερισμού, το αρέσιμο συνδέσεις του πρόβλημα, το οποίο βεβαίως δεν ξέρω θα στην διάβρωση. Διαφορετικού αερισμού. Διαφορετικού αερισμού, πλούσιες περιοχές σε οξυγόνο και άλλες που δεν έχουν, αμέσως μεταφέρουν διαφορετικές καθημερινές. Ανομική κοινωνικά, κοινωνικά, καθολική. Άρα έχουμε ένα τύπο διμεταλλικής που δεν γίνεται, έτσι, αλλά έχουμε αυτή τη είδους της διάδοσης. Επίσης, το κάρβονο είχαμε πει προηγουμένως, περιέχει προσμίξεις μέσα διαφόρων προϊόντων και θηλυκών. Και το μεν και το δε, σε συνδυασμό με την υγρασία, που πολλές φορές φωτώνεται πέρα από το 5-7% που βλέπουμε εκεί και δεν αποσαφηνίζεται, περνάει το 10% που είναι αυτό που δεν πρέπει να φωτώνεται καθόλου και δημιουργούνται συνθήκες διαφορετικές από τα οξέ. Που βάζει όλα τα στοιχεία, καταλαβαίνετε ποια είναι. Θεό, επίσης διαφορετικό και δημιουργεί περίπου, ίσως λίγο λιγότερα, προβλήματα από ό,τι το κάνουμε. Πάλι παραγωγή οξέων, ειδικού οξέως, από την, παρόλο που η περιεκτικότητα είναι 2% μόνο, αλλά ελεύθερο ειδικού οξέως, με υγρασία δημιουργεί προβλήματα στα τάκτο και όχι μόνο, επίσης και στα πλευρά. Και τελευταίο, αλάτι. Λόγος, καταλαβαίνετε ότι είναι ευνόητος, έτσι, αγωγημότητα μεγάλη, άρα οποιαδήποτε υγρασία μέσα γίνεται θάλασσα, ας το πούμε έτσι, παρόλο που η περιεκτικότητα δεν είναι πολύ μεγάλη.
αυτό, ναι. Βάση περιπτώσει, σε ορισμένα σημεία δημιουργεί πρόβλημα. Θα δείτε ή θα ακούσετε ότι ασβεστώνουμε τα βάρη, τα τεχνικά τμήματα, θα τα ακούσετε να πάτε τις εταιρείες, τους μηχανικούς και τους καπετανίους που είναι στο operation, κυρίως έτσι. Όταν θα ακούσετε ότι ασβεστώνουμε τα βάρη, να ξέρετε τι μυαλό σας θα πάει. Σε θείο, βάζουμε μέσα θείο ή βάζουμε αλάτι. Βάζουμε λοιπόν ασβέστη, βάφουμε με ασβέστη για να προστατεύσουμε, να δημιουργήσουμε ένα βασικό περιβάλλον και να προστατεύσουμε από τη διάκοση. Ερχόμαστε στις μηχανικές ζημιές. Οι μηχανικές ζημιές είναι δύο εδώ. Κρούση και η τριβή. Το πράσινο δεν ξέρω αν θα δείτε σωστά τριβή, γιατί νομίζω ότι να πω φρέξουν την τριβή, αλλά τώρα εδώ πέρα έχουμε τον ίδιο. Τον ίδιο στη γλώσσα μας ακριβώς. Και βλέπετε φορτό. Βλέπετε. Πώς πετάει, εδώ το φορτό μαμποκάδι είναι πολύ ψηλό. Κοιτάξτε τον τρόπο που πετάει και πάνω. Φανταστείτε λοιπόν τα τμήματα αυτά, τι δυνάμεις θα έχουν έτσι. Άρα λοιπόν έχουμε τη καταλαβαίνουμε εμείς ότι είναι το impact damage, δηλαδή οι ζημιές που έχουμε από την κρούση. Έτσι. Κυρίως γίνεται όταν φορτώνουμε το τοπίο όπου χτυπάνε και από τις ζημιές που προέρχονται από τις μπουδόσες και τα γκράψη τα οποία φορτώνουμε. Επίσης, το πράσινο damage κυρίως γίνεται όταν είναι φορτωμένο το πλοίο και με τις κινήσεις του πλοίου έχουμε την τριβή. Πάει ως κάτι του κάρβουνου επάνω στην επιφάνεια. Η ανάπτυξη και πολλές φορές της θερμοκρασίας ή η φόρτωση του κάρβουνου σε θερμοκρασίες περισσότερες από τη λεγόμενη TG του χρώματος. Υπάρχει μια ιδιότητα, ίσως έχετε πραγματικά αυτή να σου πει μια πολυμερή, αλλά υπάρχει μια χαρακτηριστική ιδιότητα η οποία λέγεται Glass Transition Temperature, είναι θερμοκρασία αλόγους μετάλλαξης, έτσι. Λοιπόν, τα λέω και καλά. Λοιπόν, εκεί είναι η θερμοκρασία όπου το χρώμα, ας το πούμε, ας το φανταστούμε ότι γίνεται σαν πλαστελίνη. Καταλαβαίνετε, θα δούμε, θα σας δείξω και μάλλον μετά, στοιχεία τέτοια που έχουν και αντιμετωπίζουμε περιπτώσεις με την τριβή, την καταστροφή που γίνεται. Τραβάει λοιπόν το χρώμα προς τα κάτω, είναι τα λεγόμενα, για την εποχή τώρα, τα λεγόμενα Christmas tree, θα τα δείτε πώς γίνονται. Έτσι, καταστρέφει το χρώμα, μένει εκτεθειμένο το μέταλλο, με αποτέλεσμα να έχουμε, βέβαια, άμεση αρχή σκοριάς. Τρεις παράγοντες που προστατεύουν ή προσπαθούμε να προστατεύσουν τα μπάτια από τις δύο ζημιές. Μηχανικές ιδιότητες των χρωμάτων, το curing εννοώ τον πολυμερισμό, το πόσο εύκολα στεγνώνει, αυτό θα είναι στο μυαλό μας, το χρώμα και την πλήρη. Και τη θερμοκρασία του φορτίου. Κάποιος ο οποίος πάει να φορτώσει κάρβουνο πάνω από 50 βαθμούς, πραγματικά θα πρέπει να το βοηθεί. Δεν μπορεί να το έτσι. Γιατί εκεί πέρα πραγματικά θα έχουν ζημιά, μπορεί να σας ρωτήσουν κάποια στιγμή τι γίνεται. Είναι αλλοδίστη εσείς τις εταιρείες. Θερμοκρασίες πάνω από αυτές, παρόλο που μερικές χώρες μπορεί να έχουν βάλει στην Αυστραλία, αλλά 45 δεν φορτώνουν πάνω. South Africa μπορεί να φορτώσει 50 κτλ. Θα περιμένουν τις ζημιές αν έχουν θερμοκρασίες πολύ ψηλές στο φορτίο μας. Πολύ λίγη θεωρία, απλώς για να καλύψουμε, για να σας πω κάποια σημεία τα οποία πρέπει να έχετε υπόψη σας, ειδικότερα όταν σας πλησιάζουν οι πολίτες των εταιρείων χρωμάτων. Δηλαδή όταν σας πλησιάζουν εμείς και είστε μηχανικοί. Εκείνο το οποίο έχει σημασία, γιατί λένε, είναι σκληρής αντοχής του χρώμα. Μάλιστα, πολλοί επικαλούνται κάποια τεστ τα οποία είναι στην επιφάνεια με το λεγόμενο pencil test. Εδώ βλέπουμε ένα τυπικό διάγραμμα, που ξέρετε όλοι, στατικής βεβαίως αντοχής, είναι το διάγραμμα τάσιμων παραμορφώσεων, έτσι. Stress strain, το διάγραμμα. Τα χρώματα, τα περιπέρι μάλλον, κατ' επέκταση τα χρώματα περίπου χρησιμοποιούν τις ίδιες παραμέτρους που χρησιμοποιούν και στα μέτρα. Με δύο όμως πολύ
βασικές διαφορές, οι οποίες είναι σημαντικές. Και φαίνεται στα διαγράμματα εδώ, ότι ένα διάγραμμα ενός πολυμερούς ή ενός χρώματος που δοκιμάζεται, αλλάζει τελείως τη μορφή του, ανάλογα με το ρυθμό που γίνεται, είτε που εφαρμόζεται, είτε η τάση, είτε η παραμόρφωση. Εδώ έχουμε slow και fast, παρόλο που η θερμοκρασία είναι ίδια. Έτσι. Εδώ βλέπουμε ένα πολύ σκληρό, το μέτρο της ελαστικότητας ψηλά χρώμα, το οποίο όμως βλέπετε πώς συμπεριφέρεται όταν η τάση είναι αργά. Στο impact βέβαια, δεν έχουμε impact, δεν έχουμε αυτή τάση. Τάση της οποίης είναι καριέρες. Επίσης, θέμα θερμοκρασιών. Αυτές είναι οι βασικές διαφοροποιήσεις που γίνονται στη μελέτη χρησιμοποιώντας τα ίδια διαγράμματα στα χρώματα σε σχέση με τα μέτρα. Θερμοκρασία. Χαμηλή θερμοκρασία, όταν επιβάλλεται στο χρώμα, συμπεριφορά ενός σκληρού υλικού. Χαμηλή θερμοκρασία, ενός πιο ελαστικού υλικού. Αυτή είναι και η δυσκολία, διότι οι θερμοκρασίες και επιβαλλόμενες τάσεις είναι πάρα πολύ δύσκολο να προσδιορίσουμε στην πραγματική ζωή του χρώματος, όταν βρίσκεται μέσα στα παλιά. Δεν ξέρει κανείς. Δεν είναι κάποιες συνθήκες που μπορούμε να τις μελετήσουμε. Απλώς παρουσιάζουμε ορισμένα στοιχεία, έτσι. Και ελπίζουμε ότι θα έχουμε απαντήσεις, διότι θα έχουμε παραμέτρους που θα κινούνται, τις σωστές απαντήσεις, γιατί θα έχουμε παραμέτρους που κινούνται μέσα από την πορεία. Αλλά είναι δυστυχώς πράγματα πολύ πιο δύσκολα. Εδώ βλέπετε συμπεριφορά ενός hard. Το θέμα του hard, του σκληρού βεβαίως, και το θέμα του μαλακού και στην γλώσσα μας, αλλά γενικότερα και στα αγγλικά, είναι λίγο συγκεκριμένα τα πράγματα. Κάποιος πιστεύει ότι όσο πιο hard είναι, τόσο πιο καλό είναι. Αυτό δείχνουν πολλές φορές και οι πολιτές οι θα σας προτείνουν διάφορα συστήματα χρωματισμού. Στην ουσία αυτό είναι λάθος. Δεν σημαίνει, βεβαίως, ένα σκληρό, όλοι μας την αντίληψη ότι ένα σκληρό ίσως υλικό χαρακώνεται δυσκολότερα, αλλά δεν είναι αυτό το ζητούμενο. Έτσι. Το ζητούμενο είναι ούτε που είναι σκληρό, ούτε βεβαίως αυτό εκεί. Έτσι. Σκεφτείτε ότι για το αμπράζιο αυτοκίνητα τα έχουμε στελάσει την ανταποκρισία. Δεν είναι τυχαίο αυτό. Αυτό το οποίο θέλω να μιλήσω είναι ένα τέρα. Αυτό το οποίο μας ενδιαφέρει για την αντοχή των χρωμάτων είναι η ενέργεια που περικλείεται σε αυτό το βαδό μέσα. Αυτό είναι το έργο που κάνει για να καταστρέψουμε τον χρώμα. Αυτή είναι η ενέργεια που μας ενδιαφέρει. Άρα η συμπεριφορά είναι του τύπου αυτό. Δηλαδή, ούτε πολύ ψηλό να είναι πάρα πολύ σκληρό, ούτε πολύ μαλακό για να διορίζει το βαδό. Αυτό είναι σαν την αντοχή του χρώματος. Και κυρίως όταν σας μιλήσουν για μηχανικές ιδιότητες των χρωμάτων, να ζητήσετε να σας πούν σε τι θερμοκρασίες έχουν γίνει οι δοκιμές. Στα εργαστήρια οι θερμοκρασίες είναι γύρω στους 20 βαθμούς. Είπαμε προηγουμένως, χρόνος στεγνώματος βασικός παράγοντας. Εδώ βλέπετε το universal, θα σας δείξω απλώς και να φύγουμε γρήγορα, universal epoxy primer. Θυμηθείτε τι είπαμε για τα new buildings. Βλέπετε λοιπόν ότι στους 20 βαθμούς παίρνετε ένα βατόρι το οποίο είναι καινούργιο. Το παίρνετε από το ναυπηγείο και πάτε να φορτώσετε ένα σκληρό. Ένα σκληρό φορτίο, ας πούμε, κάτω. Και έρχονται θερμοκρασία 23 βαθμούς. Το universal primer, αυτό το οποίο έχει τοποθετήσει σαν new building το ναυπηγείο, θα χρειαστεί 15 μέρες να στεγνώσει. Περίπου, έτσι, 15 μέρες. Ένα σύστημα, οποιοδήποτε από τα τρία, τα οποία είναι ειδικά χρώματα για τα μπάνια, θα χρειαστεί, θυμάστε το καλύτερο, θα χρειαστεί μόνο 5. Τι θα γίνει λοιπόν αν πάτε σε ένα φορτό σε 12 μέρες μετά τον απόκριο του πλοίου που λέμε στο λιμάνι φόρτωσης και είναι new building. Θα έχετε καταστροφή. Θα έχετε ζημιές. Βεβαίως, άλλες είναι οι ζημιές όταν θα φορτώσουμε σκληρό φορτίο και άλλες όταν θα φορτώσουμε μαλακά εξαιτία. Πάντως, ο χρόνος είναι πάντοτε σημαντικός παράγοντας και θα πρέπει να ελέγχεται. Γιατί όταν μόνο το χρώμα
πολυμεριστεί πλήρως, τότε αναπτύσσει τις μηχανικές ιδιότητες που είναι απαραίτητες για να έχουμε την αντοχή στα φορτία. Αυτή είναι μια συνηθισμένη εικόνα όταν παίρνουμε τα πλοία και προσπαθούμε να τα αμέσως προπαιδεύσουν να περάσουν από ένα φορτίο στο επόμενο. Εδώ βεβαίως βλέπετε κάρτινα και στα υλικά είναι κάπως έτσι τα πράγματα. Θα ήταν πολύ εύκολο αν με αυτά τα μέσα, καθαρισμός, θα μπορούσαμε να τα καθαρίσουμε. Εδώ βλέπετε βέβαια έτσι. Με μπλόκου γίνονται καθαρισμένοι, με μάνικες κλπ. Γίνεται πρώτα πλήσιμο με θαλασσινό νερό και βεβαίως μετά με λίγο γιατί δεν έχουμε τόσο πολύ να καθαρίσουμε όλα τα μπάρια, γιατί δεν θα έχουμε τα φάρα μας και στους πολύ τόποι. Έτσι. Όμως το πρόβλημα, ειδικά σε ορισμένα φορτία, όπως είναι τα τσιμέντα, τα κάρβουνα κλπ. Παραμένει. Χρήση λοιπόν, και λέγαμε, πολλές φορές ακούσετε μέσα στα τεχνικά τμήματα, πάλι σαν μηχανικοί, ή θα σας ρωτήσουν, ή θα είστε και μηχανικοί πάνω, που θα έρθουν να καθαρίσουν τα χρώματα, οι εταιρείες που βάζουν την αυλιωτές και γίνονται η επιθεώρηση, χρησιμοποιώντας, είναι χρησιμοποιείται βέβαια σαν απολυματικό στην ουσία, έτσι, οι υποχλωριώδες λάθρο, χλωρίνη, έτσι, χλωρίνη. Αλλά εάν μείνει πάρα πολύ πάνω στο χρώμα, σίγουρα έχει πρόβλημα. Όπως επίσης και το υποχλωρικό. Μοριακά σε το υποχλωρικό οξύ. Αν δεν είστε σίγουροι τι μπορεί να γίνει ή αν πάρετε κάτι και σας δώσουν, καλό είναι αυτοί που θα το δώσουν και θα έρθουν να το δοκιμάσουν για το οποίο θα είναι δικό σας. Έτσι, άσχετα με το τι θα θέλουν να κάνουν οι αναλυτές, θα κάνετε ένα μικρό τεστ σε κάποια παιδιά του βιβλίου και θα αφήσετε με μερικές ώρες. Σύμφωνα με τις συνήθειες που σας λένε αυτό. Για να δείτε ποια είναι η συμπεριφορά. Συνήθως, με αυτά τα δύο υλικά δίνονται στις σωστές αναλογίες εκείνο το οποίο βλέπουμε και θα πρέπει να έχει υπόψη είναι ένας ελαφρύ, μια ελαφριά αλλαγή του χρωματισμού. Από μένα αυτά ήταν. Θέλετε να έχουμε ερωτήσεις τώρα ή θέλετε να δούμε και τα πρακτικά τα οποία συνεχίσει ο κ. Μαρούγκας να πει πώς γίνονται οι προετοιμασίες ομογολών και τα λοιπά, πώς μπαίνουν τα συστήματα χρωματισμού στα ναυπηγεία. Υπάρχουν απορίες που θέλετε να μιλήσουμε τώρα ή να τα κάνουμε όλα στο τέλος. Όλα στο τέλος. Με θέματα που έχουν σχέση με την συντήρηση των χρωμάτων μέσα στα καμπάρια. Γενικά η συντήρηση θα μπορούσαμε να πούμε ότι χωρίζεται σε δύο τύπους. Σε εκείνες τις εργασίες οι οποίες γίνονται από το πλήρωμα του πλοίου και συνήθως οι εργασίες αυτές γίνονται κατά τη διάρκεια αλλαγής των φορτίων, οι οποίες είναι και σύντομες και περιορισμένες. Και οι εργασίες συντήρησης, οι οποίες περιλαμβάνουν ολοκληρωτική αποκατάσταση χρωμάτων που έχουν υποστεί οι φθορές και συνήθως συνολεύεται και με την συνολική επαναβαφή των αμπαριών με καινούριο σύστημα βαφής. Όπως θα δούμε εδώ στις φωτογραφίες μας, βλέπουμε επιφάνειες αμπαριών μετά από 5 χρόνια σε λειτουργία. Στην αριστερή φωτογραφία βλέπουμε πεταμένη ζημιά, επιφανειακή ζημιά των χρωμάτων, ήδη όλα τα χρώματα έχουν καταστραφεί εξαιτίας του ίδιου του φορτίου. Πολλές φορές το σχήμα ή η σκληρότητα του φορτίου, κάτω από ειδικές συνθήκες, είναι τόσο εχθρική, ώστε μπορεί να ανακαταστρέψει και το ίδιο μας το χρώμα. Και εδώ βλέπουμε ότι το χρώμα έχει καταστραφεί και έχουμε αρχή της διάβλωσης. Όπως και εδώ στις φωτογραφίες μας δεξιά, βλέπουμε τοπική διάβρωση με αποτέλεσμα να έχουμε τις λεγόμενες ταμένη σκουριά, την οποία βλέπουμε πάρα πολύ συχνά μέσα στα μπάρια. Ήδη σχεδόν η κατάσταση των αμπαριών, όπως προαναφέραμε και προηγουμένως, η έκταση των ζημιών είναι περισσότερο στο χαμηλό τμήμα του αμπαριού. Βλέπουμε όλες αυτές οι ρογμές εδώ, είναι μηχανική φθορά από τα μηχανήματα φόρτωσης. Οπότε έχουμε στην αρχή μια καταστροφή του χρώματος και συνέχεια έχουμε την
την διάδοση του μετάλλου και τη δημιουργία της σχολιάς, η οποία πολλές φορές είναι ολοκληρωτική μέσα στο χαμπάρι. Θα προσπαθήσουμε να χωρίσουμε σε φάσεις της εργασίας συντήρησης. Είναι σχεδόν 7. Ξεκινάμε με την πρώτη, η οποία περιλαμβάνει την κατασκευή μιας μεταλλικής καλωσιάς μέσα στο αμπάρι, ώστε να έχουμε πρόσβαση σε όλα τα σημεία. Στη συνέχεια έχουμε μια επιθεώρηση όλης της επιφάνειας του αμπαριού, ώστε να έχουμε εκτίμηση της έκτασης της ζημιάς στα χώματα, καθώς και της μεθόδου την οποία θα πρέπει να ακολουθήσουμε για να έχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Στη δεύτερη φάση είναι ο καθαρισμός της επιφάνειας των αμπαριών. Συνήθως, όπως είδαμε και στις προηγούμενες φωτογραφίες, έχουν υπολείμματα φορτίων. Κατά τη διάρκεια της απομάκρυνσης αυτή, πολλές φορές χρησιμοποιούμε χημικά που διευκολύνει την απομάκρυνση των φορτίων, των υπολείμματων των φορτίων, και έχουμε στη συνέχεια επιμελής πλύσιμο της επιφάνειας με γλυκό νερό. Στη συνέχεια έχουμε την τρίτη φάση, η οποία είναι η σημαντικότερη φάση προετοιμασίας. Συνήθως σήμερα στην αφηλία οι δύο μεθόδους οι οποίες χρησιμοποιούνται είναι η αμμοβολή, την οποία όλοι λίγο πολύ έχουμε ακούσει, και η υδροβολή, είναι η χρήση νερού σε υψηλή πίεση για την απομάκρυνση χρωμάτων και σκουριάδες. Έχουμε την τέταρτη φάση, η οποία είναι η επιθεώρηση μετά την ολοκλήρωση της βασικής προετοιμασίας μας και την εφαρμογή της πρώτης τρώσης χρώματος. Στη συνέχεια προχωράμε στα strike watch, τα οποία τα strike watch είναι, όπως είπε και ο κύριος Βερνάκης, είναι τοπική βαφή κάποιων συγκεκριμένων περιοχών μέσα στο αμπάρι, θα τα δούμε στη συνέχεια με κάποιες φωτογραφίες. Λοιπόν, μετά την ολοκλήρωση του strike code έχουμε πάλι μια έλεγχο και τη επιθεώρηση της πρώτης βαφής και του strike code και συνεχίζουμε με την εφαρμογή της δεύτερης τρώσης χρώματος και τελειώνουμε με την τελική επιθεώρηση και την απομάκρυνση της βασικής καλωσιάς. Πριν συνεχίσουμε και δούμε λίγα και αναλυτικότερα τις φάσεις, θα ήθελα να σας θυμίσω ότι ένα τυπικό σύστημα γραφής μέσα στα αμπάρια αποτελείται από δύο στρώσεις χρώματος, το πρώτο και το δεύτερο χέρι, και το πάχος της κάθε στρώσης είναι, το τυπικό πάχος είναι 125 μάικρονς. Για να έχουμε αίσθηση τι σημαίνει 125 μάικρονς, να έχουμε στο μυαλό μας ότι ένα χιλιοστό ισούται με 1000 μάικρονς, οπότε είναι μεγέθη τα οποία δεν είναι εύκολο να αντιληφθούν με το γυμνό μάτι. Σημαντικό στο σύστημα βαφής επίσης είναι τα strike codes, τα οποία γίνονται ανάμεσα στο πρώτο και στο δεύτερο χέρι. Προχωρώντας στις φάσεις που προαναφέραμε, είπαμε ότι η κατασκευή της μιας μεταλλικής πλατφόρμας μέσα στα καλωσιάς, της λεγόμενης καλωσιάς μέσα στα μπάρια είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί έχουμε να κάνουμε με επιφάνειες οι οποίες είναι πάρα πολύ ψηλές, δεν έχουμε εύκολα πρόσβαση, και είναι σημαντικό να μπορεί ο εργαζόμενος να φτάνει κοντά σε αυτές τις επιφάνειες. Και ασφαλώς σημαντικός παράγοντας είναι και το θέμα της ασφάλειας. Σήμερα, επειδή όλα έχουν ιδιαίτερη σημασία και ειδικά το κόστος ή το budget τα οποία έχουμε στις επισκευές φορτίων, πολλές φορές η ανέγερση κάποιας μεταλλικής καλωσίας σχετή στοιχίζει πάρα πολύ ακριβά, παραλείπεται και χρησιμοποιούνται διάφορα άλλα μέσα ανύψωσης, όπως είναι οι πλατφόρμες και τα λεγόμενα cherry pickers, τα οποία χρησιμοποιούν σαν επιγεία. Στη συνέχεια προχωράμε στη δεύτερη φάση, που είναι ο καθαρισμός της επιφάνειας από υπολείμματα φορτίου. Όπως είπαμε εδώ, μπορεί να χρησιμοποιηθούν και διάφορα χημικά προϊόντα για να διευκολύνουν την εργασία αυτή. Και στη συνέχεια ο καθαρισμός ολοκληρώνεται με την πλύση με γλυκό νερό, που πολλές φορές η πίεση φτάνει μέχρι και τα 350 μπαρ. Προχωράμε στην τρίτη φάση της προετοιμασίας, η οποία, όπως είπαμε, ένα είδος προετοιμασίας είναι η αμμοβολή.
Σε αυτή την περίπτωση έχουμε την συνολική απομάκρυνση των χρωμάτων που υπάρχουν μέσα στα πάρια και έχουν υποστεί φθορές, καθώς και την απομάκρυνση της σκουριάς ή προϊόντων διάβωσης που παρατηρείται μέσα στις μεταλλικές επιφάνειες των απαριών. Η τελική εικόνα την οποία παίρνουμε μετά την ολοκλήρωση της αμοβολής είναι οι δύο επάνω φωτογραφίες. Στην ουσία αυτή είναι η επιφάνεια του απαριού μετά την απομάκρυνση των χωρμάτων και της σκουριάς. Οι περιοχές τις οποίες εδώ τις βλέπουμε να ξεχωρίζουν είναι περιοχές τις οποίες λόγω της διάβρωσης έχει γίνει μείωση του πάχους της μεταλλικής επιφάνειας. Είναι ένας σημαντικός παράγοντας ο οποίος παίζει μεγάλο ρόλο και στην αντοχή ακόμα και του ίδιου του πλοίου μας. Σε αυτές τις φωτογραφίες θα δούμε πάλι την χρήση της αμοβολής σαν προετοιμασία της επιφάνειας, με τη διαφορά ότι σε αυτήν την περίπτωση δεν έχουμε συνολική απομάκρυνση των χρωμάτων, γίνεται μόνο τοπική, όπου έχουμε χρώματα τα οποία έχουν υποστεί ζημιά και περιοχές οι οποίες έχουμε σκουριές. Είναι μια περίπτωση η οποία ακολουθείται πάρα πολύ συχνά και ο κύριος λόγος είναι το budget, όταν υπάρχουν περιορισμός στο budget, προσπαθούμε να κάνουμε τη δουλειά μας είναι λιγάκι πιο γρήγορα και να αποφύγουμε τα περισσότερα όσο δυνατόν τα έξοδα τα οποία έχει μια συνολική αμοβολή στην επιφάνεια. Όπως αναφέραμε, ένα άλλο είδος προετοιμασίας η οποία ακολουθείται σήμερα και έχει περισσότερο βάση γιατί είναι πιο φιλική προς το περιβάλλον. Υπάρχουν δηλαδή ακόμα και σήμερα ναυπηγεία που μέχρι και πέρσι κάνουν αμοβολή στην Κίνα. Τώρα πλέον η αμοβολή έχει περιοριστεί για περιβαλλοντικούς λόγους, οπότε η μέθοδος η οποία χρησιμοποιείται για την απομάκρυνση των χωρμάτων και της σκουριάς είναι η υδροβολή, είναι η χρήση νερού σε υψηλή πίεση. Η πίεση σε αυτές τις περιπτώσεις ξεπερνάει τα 1000 μπαρ, φτάνουμε μέχρι τα 2000, ακόμα και τα 2500 μπαρ. Οπότε παίρνουμε μια επιφάνεια η οποία έχει αυτή την εικόνα. Ό,τι φαίνεται κίτρινο είναι μια επιφανειακή οξύδωση του χρώματος, η οποία παρατηρείται όταν το νερό πλέον έχει στενώσει πάνω από τη μεταλλική επιφάνεια. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να τονίσουμε ότι η επιλογή των χρωμάτων μας θα πρέπει να είναι τέτοια, πρέπει να διαλέξουμε το χρώμα, δεν βάζουμε οποιοδήποτε χρώμα. Θα πρέπει να πάρουμε ένα χρώμα και να εφαρμόσουμε ώστε να υπάρχει η δυνατότητα πρόσθεσης επάνω στην επιφάνεια, παρόλο ότι υπάρχει μια επιφανειακή οξύδωση του μετάλλου. Υπάρχουν τεχνολογίες χρωμάτων, οι οποίες αυτές όλες τις απαιτήσεις μας τις καλύπτουν. Στη συνέχεια προχωράμε, αφού έχει ολοκληρωθεί η προετοιμασία μας, προχωράμε σε μια σειρά επιθεωρήσεις. Σημαντικό είναι η επιφάνεια η οποία θέλουμε να βάψουμε να είναι καθαρή, να μην έχει σκόνη. Και εδώ στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε έλεγχο της παρουσίας αλάτων στην επιφάνεια. Πολλές φορές, όπως είπαμε, τα μπάρια πλένονται με θαλασσινό νερό και αυτός είναι ο λόγος που μπορούν να βρεθούν υψηλή περιεκτικότητα αλάτων μέσα στο μπάρι. Ένα άλλο τύπος επιθεώρησης είναι ελέγχουμε την ταχύτητα της μεταλλικής επιφάνειας. Παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο για την μηχανική πρόσθεση. Η ταχύτητα παίζει ρόλο στη μηχανική πρόσθεση του χρώματος επάνω στην επιφάνεια. Επίσης, σημαντικός είναι ο έλεγχος της σχετικής υγρασίας κατά τη διάρκεια της επαφής. Ακόμα γίνονται μετρήσεις για την θερμοκρασία του περιβάλλοντος, καθώς και για τη θερμοκρασία της λαμαρίνας. Και αφού έχουν ολοκληρωθεί όλοι αυτοί οι έλεγχοι, προχωράμε στην επαφή της πρώτης στρώσης. Σημαντικό κατά την επαφή της πρώτης στρώσης είναι ο έλεγχος πλέον του πάχους της υγρής στρώσης. Δηλαδή έχει δυνατότητα ο applicator, ο βοηγατζής σε αυτή την περίπτωση, να ελέγχει πόσο χρώμα αφήνει επάνω στην επιφάνεια. Είναι σημαντικό για να γνωρίζει
για να ακολουθεί το specification. Γιατί το specification όταν λέει ότι πρέπει να έχει ένα χρώμα ξηρού πάχους 125 μικρά, θα πρέπει και αυτός ανάλογα την ώρα που φερμόζει το χώρο να ξέρει τι υγρό πάχος πρέπει να έχει, ώστε να πετύχει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Οι μετρήσεις του υγρού πάχους γίνονται με αυτά εδώ τα λαμαρινάκια που έχουν είναι απλός τρόπος. Έχουν κάποιες εγκοπές με διαβάθμιση και μπορούμε να δούμε όταν εφαρμόσει το χρώμα επάνω στην επιφάνεια, ακουμπάει απλώς το μεταλλικό αυτό αντικείμενο και βλέπει ακριβώς σε τι πάχος είναι η στρώση η οποία χρώματος έχει εφαρμόσει. Αυτό μπορείτε να το περάσετε να το δείτε. Ενώ στην αριστερή πλευρά έχουμε την τοπική εφαρμογή του χρώματος. Θα δείτε ότι έχουμε δύο αποχρώσεις. Ότι είναι γκρι, είναι το παλιό χρώμα το οποίο έχει μείνει γιατί ήταν γερό. Ενώ ό,τι είναι καφέ είναι οι περιοχές στις οποίες έχει γίνει η απομάκρυνση των καταστρωμάτων χρωμάτων και οποιοδήποτε σκουριάς έχουμε πάνω στην επιφάνεια. Στη συνέχεια, μετά την ολοκλήρωση της πρώτης στρώσης, έχουμε τα strike holes, είναι τοπική βαφή χρωμάτων στις περιοχές οι οποίες είναι δύσκολο να πιάσουμε το επιθυμητό πάχος και είναι και οι περιοχές οι οποίες παρουσιάζουν πιο γρήγορα οξύδωση. Η εφαρμογή αυτή γίνεται, το χρωμάτο σε αυτό το στάδιο της βαφής γίνεται με ρολό και πινέλο, προσεκτικά από τους εφαρμοστές. Και συνήθως βάφουμε περιοχές οι οποίες είναι οι συγκολλήσεις μας και ακμέ. Όπως είπαμε, δίνουμε ιδιαίτερη βαφή αυτή γίνεται στο μήκος των συγκολλήσεων. Βλέπουμε εδώ τις strike holes και στις ακμές των ενισχυτικών οι οποίες είναι δύσκολο να πιάσουμε το επιθυμητό πάχος με το σπρέι. Αφού ολοκληρωθεί και αυτό το στάδιο της βαφής, στη συνέχεια προχωράμε στον έλεγχο πλέον του στεγνού χρώματος και ελέγχουμε αν το πάχος το οποίο έχει το specification το οποίο ακολουθούμε είμαστε κοντά στο πάχος ή χρειάζονται κάποιες διορθώσεις. Ο έλεγχος πάλι αυτός γίνεται με συγκεκριμένα όργανα, δεν μπορείς να μετρήσεις με κανένα άλλο τρόπο. Εφαρμόζεις στην ουσία ακουμπάς επάνω στη βαμμένη λαμαρίνα. Είναι όπως κάνουν και το μέτρηση, την παχυμέτρηση. Κάτι αντίστοιχο. Ακουμπάς επάνω στη μεταλλική επιφάνεια και έχεις την έλεγξη και σου δίνει πόσα μάικρον είναι. Οπότε μπορείς να ακουμπήσεις ανά πάσα στιγμή αν η βαφή είναι σύμφωνα με το σπεσιφικό σύμφωνα το οποίο έχω. Στη συνέχεια έχουμε προχωράμε στην στρώση, στη δεύτερη στρώση, η οποία είναι η τελική του αμπαριού. Όπως είπαμε, πάλι εδώ γίνεται έλεγχος του υγρού πάχους κατά τη διάρκεια της εφαρμογής. Όπως είπαμε και στην αρχή, εδώ βλέπουμε δύο διαφορετικές φωτογραφίες κατά το ίδιο στάδιο. Εδώ έχουμε την χρήση της μεταλλικής καρδιάς, οπότε ο άνθρωπος μπορεί εύκολα να έχει πρόσβαση σε όλα τα σημεία. Εδώ γίνεται η χρήση, τα λεγόμενα cherry picker, είναι μηχανήματα ανύψωσης, η οποία σε κατηγορούν και συμπηγαίνουν στα διάφορα μέρη του αμπαριού. Στο τελευταίο στάδιο γίνεται ο τελικός έλεγχος του πάχους πλέον του συστήματος βαφής, ο οποίος έχουμε εφαρμόσει μέσα στο αμπάρι και συνεχίζουμε με την απομάκρυνση της μεταλλικής καλωσιάς. Αυτές τις φωτογραφίες δείχνουν τα αμπάρια με την ολοκλήρωση όλων των εργασιών. Θα ήθελα επίσης να αναφέρω ότι συνήθως χρησιμοποιούν
δύο αποχρώσεις μέσα στα βάρια, είναι το γκρι και το κόκκινο. Η επιλογή του τελικού της τελικής απόχρωσης είναι καθαρά θέμα του πυροκτήτη. Σε αυτό το σημείο φτάσαμε στο τέλος της παρουσίασης και είμαστε στη διάθεσή σας για οποιοδήποτε ερωτήσεις. Το βάψιμο για να βαριωθεί είναι υποχρεωτικό τώρα, βέβαια. Τώρα είσαι καθώς και ο νομισμός. Τα πάλι λαστάκια, όπως ξέρω, είναι υποχρεωτικά. Δεν ξέρω πέρα. Έχουν κάνει... Κοιτάξτε, να μην το θέμα. Είπανε όχι. Έχετε αυτό το δίκιο. Συγγνώμη, βασικό μου. Δεν είναι υποχρεωτικό. Τα μπάλα στη βεβαίωση είναι υποχρεωτικό. Τα μπάλια όμως, αν πάτε να φορτώσετε. Στα χέρια, για παράδειγμα, που αναφέρατε προηγουμένως, έτσι. Κάποιος ο οποίος πηγαίνει Αυστραλία, συνέχεια, έτσι, για να πέσει Αυστραλία και τα λοιπά, σε ένα κέι και μεταφέρει με τα λέγοντα. Ναι, δεν τα μάθουμε. Δεν τα μάθουμε. Ό,τι αυτό. Θέλω να ρωτήσω, σε τι φορτία κυρίως χρησιμοποιούμε το βάψιμο ή οι δίμητες. Σιτηρά. Σιτηρά. Ζάχαρη. Αλάτι. Παρόλο το αλάτι που συμπαρακολουμένος και το φύλλο. Δηλαδή το βάψιμο και το κάνουμε. Παίζει ρόλο και της προστασίας. Εκεί συνήθως που δεν τα μάθουν είναι τα φορτία που έχουν τα μεταλλάγματα που έχουν τις πολύ μεγάλες μηχανικές δημιές. Πολύ μεγάλες μηχανικές δημιές. Αλλά αν κάποιος θέλει να έχει flexibility στο τι θα πάει, ανάλογα με τον άλλο και με τον άλλο, σε ένα μάνα θα το κάνει στο ζωή. Και υπάρχουν και πολλά τα φιόγα, γιατί υπάρχουν πολλά υλικά, τα οποία μεταφέρεται. Με θυσία στα φορτία που έχουν. Ναι. Για να έχει την εμπορική εκμετάλλευση του πλοίου, είναι 10 δισεκατομμύρια λιτόνι οι οποίοι μεταφέρονται με τα μπάρια. Οι μπάρια είναι 10.000. 11.000 πλοία. Ωραία, τα μπάρια είναι μάλλον μπαρκάρια λοιπόν. Και άλλα πλοία στο έχουμε το στάσιο του κανονικό, έχουμε την ατμοσφαιρική διάβρωση σε θαλάσσιο περιβάλλον, με ό,τι αυτό συμβάλλει και τους συντελεστές που πρέπει να έχουμε υπόψη μας. Εδώ είναι πολύ μεγάλη η ζημιά που γίνεται από τα υδραυλικά μέσω μηχανικών καταπώνησεων. Εκεί μπορούμε να βάλουμε μέσα και βέβαια και χθες το ξέρω. Στο μοντέλο μπαίνουν μέσα στις θήκες, μέσα στην πτώση. Προστατεύονται και αυτές, βεβαίως με βαφές, όλο το κοινό αυτό. Αλλά οι ζημίες δεν είναι αυτές που πραγματικά. Το χάρη απ' έξω για παράδειγμα έδωνε ζημίες μηχανικής φύσεως έχουμε στο βουτέρ, στο λιγό μου λιγό. Δηλαδή με ξυσάλλη και με ξυσάλλη και με ξυσάλλη. Light load line δηλαδή και σε deep load line. Αυτό το τμήμα το οποίο θεωρείται ότι είναι το λιγό μου βουτό που το ονομάζουμε. Είναι ένα πολύ κυριάρχο, αλλά έχει τα χτυπήματα. Από τα ελληνικά και από τα δίπλα, τέσσερα και αυτά. Είναι πολύ μέσα. Κάτι άλλο. Ναι. Οπότε κάποια στιγμή στην παρουσίαση για κάποιο αστάλι κούρου, να το παρουσιάσει μεταξύ στο πρώτο και δεύτερο χέρι. Αυτό τι σκοπό εξυπηρετεί στο πρώτο, τι ακριβώ εξυπηρετεί. Αυτό μα κάνει λύση σε πίσω τι κάνουμε. Ναι, αυτό έχουμε παρατηρήσει ότι από τις θεωρίες οι οποίες γίνονται ότι οι περιοχές οι οποίες παρουσιάζουν πολύ γρήγορα διάβρωση είναι οι ραφές και οι ακμές όλων των ενισχυτικών. Δηλαδή, όταν βάζουμε με το σπρέι μια φλάτη επιφάνεια, είναι πολύ εύκολο να πιάσει το επιθυμητό πάχος. Όταν έχεις όμως μια επιφάνεια η οποία έχει ακμές, είναι δύσκολο το χρώμα να πιάσει το επιθυμητό πάχος πάνω στην ακμή. Κατασκευαστικά η ακμή πρέπει να τουρχίζεται. Υπάρχουν στάνταρς που πρέπει να έχει συγκεκριμένο, να έχει η ακμή να έχει γίνεται τρόχισμα, τρεις φορές περνάει το φως πάνω για να γίνεται στρώσιμο της ακμής. Αλλά αυτό το strike board είναι ακολουθείται περισσότερο και στα μπάλαστ, αλλά είναι και μια επιπλέον τοπική βαφή η οποία εξασφαλίζει ότι έχει πιάσει το επιθυμητό πάχος όλες οι περιοχές. Στα μπάρια, να σου πω την αλήθεια, 15 χρόνια που παρακολουθώ βαφές λεπίων, έχουμε κάνει strike point μόνο μία φορά. Στα μπάρια μας. Στα μπάρια είναι τη συνέχεια. Στα μπάρια μπορείς να επέμβεις και να φτιάξεις κάτι. Αλλά γενικά είναι ένας τρόπος ώστε να εξασφαλίσεις όσο γίνεται την καλύτερη δυνατή προστασία.
Γιατί όταν εμφανιστεί η σκουριά, πλέον είναι αργά. Δεν θα έχει και το χρόνο για να κάνει κάτι. Αυτό που είπα προηγουμένως για τις ακμές, αν υποθέσουμε ότι αυτό είναι το μέταλλο και εδώ είναι το χρώμα, εδώ υπάρχει πάντοτε η τάση, λόγω της εμφανιακής τάσης του χρώματος, που τίνει να κάνει, να μειώσει την έκθεσή του προς το περιβάλλον, μαζεύεται. Άρα εδώ πέρα έχουν τέτοιου είδους τάσεις. Σε αυτά τα σημεία λοιπόν εδώ πέρα κάνουμε δύο πράγματα. Πρώτον, είναι οι γονείς της άνθρωποι που κάνουμε, έτσι, τα τρώμε με τον τροχό με τρία περάσματα, αυτά που διαγράφονται στα μπάλα στα αξιώσεις, για το πολιτικό πλέον να ακολουθούν τους κανονισμούς του PSPC, τα οποία γίνονται και επιπλέον, αυτό που ο κ. Μαρούλας, περνάμε εδώ που δεν μπορεί το σπρέι, ας πούμε ότι είναι αυτή η βεντάλια του σπρέι, ρίχνοντας την πουλιά εδώ, να καλύψει αυτή την επιφάνεια. Εδώ πρέπει να την περάσουμε το λόγο του γέννηση. Θα στέλνει να την πούμε. Γιατί το ρολό δεν είναι τόσο σωστό, είναι γρήγορο, αλλά η επιφάνεια αυτή είναι πόρους, όπου η πόλη είναι τα κατήρα. Δηλαδή, έτσι, δηλαδή, πηγαίνει μέσα στην επιφάνεια και δημιουργεί τη διάθεση από κάτω. Αλλά λοιπόν, το θέμα είναι ότι τα αυτό που θέλει, το Μαρούλας προηγουμένως, λόγω κόστους, γιατί χρεώνεται τι πέρα σαν αυτοί. Δεν τόσο δουλειά την οποία υπολογίζουμε περίπου να έχει υπόψη σας 10% περισσότερο πλήγμα. Δηλαδή, αν γίνεται η μελέτη 200 λίτρα χρώμα που θα χρειαστούμε μέσα στο σταμπάρι ανάλογα με την επιφάνεια, αν δούμε πάντα προσυλλιστικά τα πράγματα, γιατί έτσι κι αν είναι προσυλλιστικό ο τρόπο που πάθουμε, δεδομένου τη απόλυση, υπάρχει εδώ πέρα το τομιζέκτο εξάρτηση του χρώματο. Λοιπόν, οπότε κάποια στιγμή προχωράμε με συνεχείς προσεγγίσεις έτσι. Περίπου υπολογίζουμε στα strike codes ένα 10%. Δεν είναι τόσο δουλειά. Είναι οι εργατόρες οι οποίες χρησιμοποιούν για να περάσουμε όλα αυτά τα frames. Στα τάγια και στα μπάλαστ είναι υποχρεωτικό. Εκεί στα μπάλαστ ήταν φανερό, παλιές επιτροπές που κάναμε στην δεκαετία του 80 και του 90. Ήταν κλασική περίπτωση. Λόγω, γιατί είναι αυτό που και εγώ που συζητούσαμε προηγουμένως, λόγω συγκέντρωση τάσεων, έτσι γιατί τάσει οι οποίε είναι αλήθεια. Τι που έχουμε ενώσει, έχουμε προσθετική. Έτσι, κανονικά προ το διανύσμα. Άρα λοιπόν, όποιοι υπήρχαν συγκολήσει και δουλειά, που είχαν πέρα των όποιων τάσεων μένα από τι συγκολήσει των μεγάλων, είχαμε και τι κινήσει του πλοίου. Τάσει οι οποίε δεν έπρεπε. Εκεί είχαμε τάσει και από το χρώμα, γιατί το χρώμα όταν στεγνώνει μαζεύει και δημιουργούνται τάσει. Μέσα στο χρόνο. Όταν πάει και υποβάλλεται σε επιπλέον τάσεις από το περιβάλλον, το περιβάλλον εδώ πέρα είναι το μέταλλο, αν τύχει να είναι προσεκτικές, σπάει. Είχατε 10% οι επόμενες... 10% υπολογίζουμε σε ποσότητες... 10% το 10% εδώ είναι επιπλέον χρώμα το οποίο θα χρειαστούμε για να κάνουμε το στρατικό. Δηλαδή, αν κάποιος πληρώσει 6 δολάρια το λίτρο και πάρει 1000 λίτρα για να πάρει στα μπάτια. Θεωρία. Είναι 6.000. Εκεί στα 1000 λίτρα θα πάρει άλλα 100 για να κάνει το στράτικο. Οι απώλειες έχει. Όχι, δεν είναι 30% πάντοτε και είναι ένας υπολογισμός ο οποίος γίνεται όταν κάνουμε τα specification στην αρχή, πώς θα μας δει, που έχει επικρατήσει στην αγορά. Στην παγκόσμια αγορά, δεν είναι στην ελληνική. Το 30% που είπατε αυτό. Βέβαια, όταν βάφουμε τα ύφαλα ενό πλοίου που βρισκόμαστε στο flat bottom από κάτω, εκεί δεν έχουμε συνθήκε τέτοιε που να δικαιολογούν το 30%. Όταν όμω βάφει κάποιο το top side, έτσι και με αέρα, εκεί μπορεί να φτάσει και το 70%. Εκεί γίνεται ο σκοτωμό με κάποιο τρόπο. Γιατί ο σκοτωμό, γιατί τα ναυτιλία θέλουν να τελειώσουν, να σε διώξουν, ειδικότερα όταν υπάρχει πάρα πολλή δουλειά όπω είναι αυτή τη στιγμή. Τα ναυτιλία τώρα μην περνάνε σε όλο τον κόσμο. Έτσι, γιατί έχουμε τα water ballast τα οποία βάζουμε μέσα, το τρίτο του water ballast είναι και έχουμε και τα σκράπες. Και γίνεται σκοτωμό αυτή τη στιγμή. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση να του πει εγώ να μην το παίζει για να μάθω γιατί είναι πέσει ο αέρα, σου το φάζω και φύγει. Να το. Γιατί είναι. Κάτι άλλο. Ναι. Πιο τεχνικές ερωτήσεις. Πόσα μικρά μπορώ να θεωρήσω ότι είναι ένα χέρι stripe code. Περίπου. Ναι, καλή ερώτηση. Λοιπόν, έχετε βάψει ποτέ σπίτι σας.
Έχω λάβει πολλές φορές σαμπάρια. Μπράβο, ωραία. Λοιπόν, πάνω από τα μικρά μικρά, ανάλογα βέβαια υπάρχει η εξωτροπία του χρώματος, κάτι το οποίο μας βοηθάει να κάνουμε μια στόση περισσότερο πάθος. Ξεκινάτε λοιπόν και από τις ιδιότητες του χρώματος. Πάνω από 40 μικρά συνήθως φαίνεται. Με τίποτα. Το 40 μικρά είναι πολύ ικανοποιητικό. Πολύ ικανοποιητικό. Ένα χέρι, έτσι. Απόκληση. Έχουμε ένα specification limit που μπορεί να έχουμε 250 μικρά στα 4 μπάρια και στο μεσαίο που βάζει μπάλα να είναι 300 μικρά. Σωστό. Τι ποσοστό αποκλήσεως μπορώ να κάνω αποδεκτό. Δηλαδή, ας πούμε, δεν θα μου βγάλει παντού 250, θα μου βγάλει κάπου 220, κάπου 210, κάπου 190. Στα μπάρια μέσα δεν υπάρχει συμφωνία του πόσο θα αποκλίνουν. Όχι, συμφωνία. Γίνονται περιοδικοί έλεγχοι της φύσης, αλλά λόγω της ελάχιστης διαφοράς εδώ, καταρχάς το μετράμε πολλές φορές και λάθος. Διότι αυτό που σας έδειξε ο κ. Μαρόγκας προηγουμένως, όταν πάμε να δούμε πόσο πάθος και βρίσκεις και έχεις σπίτι το οποίο πιάνει 300 μικρά, καταλαβαίνετε εδώ ότι πάντα με 3,25 με αυτή τη χτένα, αυτό δεν είναι δυνατό. Θεωρητικά αυτό πρέπει να γίνει σε μέταλλο το οποίο είναι το βάζει δίπλα εκεί που πάθεις. Πρώτα μετράς με το σπρέι, κάνεις τη δοκιμή, τι πιάνεις ανάλογα με την κίνηση και μετά χρησιμοποιώντας και επιδιώκοντας την ίδια κίνηση που κάνεις, βάφεις και την υπόλοιπη επιφάνεια. Οι κανόνες όμως στα PSPC διαγράφονται με το 80-20, που σημαίνει ότι από όλες τις μετρήσεις που πάλι ανάλογα με την επιφάνεια που έχεις να βάψεις καθορίζεται από κανόνες. Ας πούμε, αν έχεις 1000 μέτρα, θα κάνεις 4 τεστ, για παράδειγμα. Ωραία. Έτσι. Τότε υπάρχει τα μόνο 80-20. Δηλαδή, πουθενά το 20% δεν θα είναι, το 20% της επιφάνειας δεν θα πέφτει στο 80% της διαγραφής του χρώματος. Υπάρχει ο κανόνας 90-10 που είναι πιο αστερός. Ερχόμαστε δηλαδή το 10% να έχεις το 90. Το μέγιστο είναι το 80%. Σωστό. Στα μπάνια όμως μέσα, δυστυχώς, δεν γίνεται. Δηλαδή δεν υπάρχουν κανόνες αυτή τη στιγμή. Παλιότερα κάποια νομιλικά στάνταρ, πριν βγουν τα PSPC και κάποιες εταιρείες τα ζητούσαν. Φιλή, αυτά τα πράγματα όμως, ό,τι κάνεις χρεώνεται και ό,τι χρεώνεται είναι πάντοτε πηγή προβληματισμού, ειδικά στις εταιρείες. Και αν πάει κάποιος μηχανικός και επιδιώξει τέτοια πράγματα, να ξέρετε ότι η αντίδραση με αναθμία είναι άμεση. Να λέμε άμεση, ναι, θες αυτό, χρεώνεται έτσι. Δεν είναι εύκολο. Το πρόβλημα με εμάς τους μηχανικούς είναι ότι ακριβώς. Το πρόβλημα με εμάς τους μηχανικούς είναι ότι θεωρούμαστε αυτοί οι οποίοι σου δώσουν στις αυτοκινητικές εταιρείες. Οπότε τα πράγματα γίνονται λίγο δύσκολα. Δηλαδή το λεγόμενο budget, έτσι, που αναφερθήκαμε προηγουμένως, είναι ιερόμενο. Για το τώρα, πόσο έξω να φύγει, ξέρουμε ότι δεν μπορεί να τηρηθεί ακριβώ. Ξέρουμε ότι αν πιάσει ένα χιόνι τώρα που βάφει, μπορεί να μείνει μέσα το βαφόρι στην Πολωνία και 10 μέρε. Και πάλι πιέζω. Εγώ έχω βάλει στο Αμβούργο το 1982, αν είχαμε πάει με ένα πλοίο, θυμάμαι και το όνομα του Αγάστη τότε, με Σουγκέρ Καμαριτάι τότε, και ζεσταίναμε, ήταν χάτι, ζεσταίναμε τα ύφαλα του πλοίου με μεγάλους λάπες για να στεγνώσει. Τελικά το βάψαμε για να φύγουμε και μας έφυγε προς το χρώμα μόνο από το βουλό. Το μόνο τελικά η απώλεια τώρα στην Τουρκία μετά από 15 μέρες είχε το χρώμα μπροστά. Το μόνο. Λοιπόν, το βάψαμε. Και άλλη μια ερώτηση. Όταν κάνουμε αμμολή σε ένα μπάρι, μετά για να ρίξουμε το πρώτο χέρι, πρέπει κάπως να βγάλουμε την άμμο. Αυτό το βγάζουμε με φύσιμα ή δεν το βγάλουμε με νερό, με γλυκό νερό. Φύσιμα. Φύσιμα. Πιο καλό είναι το φύσιμα. Φύσιμα. Όχι. Πιο καλό είναι το γλυκό νερό. Το νερό, γιατί το χρησιμοποιούμε, το μεγάλο πρόβλημα εδώ δεν είναι η σκούπια. Η σκούπια είναι ανάμεσο ξύπνο. Το μεγάλο πρόβλημα και εφόσον έχουμε χρώμα το οποίο μπορεί να προσαρμοστεί και να πετύχεις τη σωστή πρόσκληση που θες επάνω στην κόβρα της σκουπιάς που δείξαμε προηγουμένως, δεν είναι πρόβλημα. Είναι, δεν το ξέρω. Το πρόβλημα είναι
η αγωγημότητα των αλατιών που μένει. Το φύσιμα, τα λάθια, δεν τα εάν κάνετε αμοβολή, είναι ένα σημείο που πρέπει να το πούμε και να το έχετε υπόψη σε άλλο που θα μιλήσουν για συνάδελφοι δηλαδή, που θα μιλήσουν σαν μηχανική. Η αμοβολή δεν διώχνει τα λάθια. Τα λάθια τα διώχνουν το νερό. Με τα λεγόμενα surface tolerant υλικά σήμερα πρέπει να βγάζουμε το νερό. Δεν μας πειράζει τόσο πολύ η επιφανειακή οξύδωση. Είναι αδρανές οξύδωση. Για παράδειγμα, εσείς ξέρετε από τα ακουστικά και τα λοιπά, το οξύδιο του σιδηρού, το οποίο χρησιμοποιούμε στα κόκκινα τα χρώματα, είναι σκουριά. Εντάξει. Άρα, έτσι. Δεν έχουν πρόβλημα εκεί. Το πρόβλημα της σκουριάς ήταν η πρόσφυση και το πρόβλημα κάνοντας αμοβολή είναι ότι δεν διώχνουμε τα λάθη και κάνοντας φύσιμα μετά δεν διώχνουμε. Στο Ντουμπάι, για παράδειγμα, εμείς πλέον το βαπόρι, άσχετα αν είναι απάντια, στα οποία έχουμε το θέμα της να βγάλουμε τα νερά σου έτσι. Έχω ένα θέμα εκεί. Δεν είναι όπως είναι το χάλα απ' έξω που πέφτει το νερό και το μαζεύουμε. Εκεί υπάρχει ένα πρόβλημα. Είναι ότι πάντοτε μετά τις αμοβολές, στις εξωτερικές επιφάνειες του πλοίου του topside, πάνω και των κουτών κλπ. Κάνουμε πάντοτε πλήση. Και βλέπετε ένα κυκλισμένο από εδώ και πάμε και του βάθμου. Γιατί σήμερα, ειδικότερα μετά τη δεκαετία του 80, υπάρχουν τα υλικά αυτά που επιτρέπουν να βάφουμε πάνω σε αυτού του είδους σούρια. Αλλά και πάλι εδώ να πούμε ότι στο είδος της σκουριάς αυτής είναι πάλι ελεγχόμενο, δηλαδή μπορούμε να τα αφήσουμε για μεγάλο. Υπάρχουν διαβαθμίσεις, γιατί ανάλογα ο καθένας κατασκευαστής των χρωμάτων ζητάει πόσο πάχος σκουριά και πού θα επιμένει η σκουριά, πόσο μπορεί να είναι. Έτσι, δεν μπορεί κάποιος να τα αφήσει 10 μέρες να πει μετά. Γιατί στις 10 μέρες μέσα, ειδικά στο θαλάσσιο περιβάλλον, έχουν τη συγκέντρωση των θαλασσιών. Σημαντικό θέμα είναι ότι τώρα στην Κίνα πλέον ελάχιστα ναυπηγεία και από τον χρόνο που έχει υπόψη, δεν ξέρω πόσοι από εσά θα μπείτε στην αγορά του χρόνου, μογγολέ σταματάνε έτσι. Στην Ευρώπη όμω σταματάνε έτσι. Ναι. Στη Γερμανία. Να σας ρωτήσω κι εγώ λίγο. Ποιο είναι καλύτερος τρόπος αφαίρεσης σκουριάς, η υδροβολή ή η αμοβολή? Θα σας πω, να πάρω το την τρίτη λύση, συνδυασμός και τον δύο. Η υδροαμοβολή στην ουσία, η οποία είναι πιο ακριβή. Εάν έχουμε μπορέσουμε και βγάλουμε και πετύχουμε με την υδροβολή λόγω κυρίως πιέσεων, αυτό που θέλουμε, δηλαδή ο καθαρισμός, το σημείο, το βαθμό που τον θέλουμε εμείς με κάποια πρότυπα τα οποία είναι ανάλογα των πρότυπων που υπάρχουν για την αμοβολή, είναι η υδροβολή. Για ποιο λόγο? Η υδροβολή μας εξασφαλίζει την απομάκρυνση των αλαθιών, το οποίο είναι ό,τι πιο χειρότερο μπορεί να υπάρξει κάτω από τη στρώση του χρώματος. Από εκεί ξεκινάνε τα πάντα. Η αμοβολή δεν κάνει, δεν βγάζει τα λάθη. Η αμοβολή κάνει καθαρό μέταλλο. Ανάλογα και κάποιο που είναι έμπειρος, με το βαθμό που θα τη δείτε να σκουριάζει και να αλλάζει χρώμα, καταλαβαίνουμε, δεν ανάγκη να κάνουμε το πρέσι με τεστ που έδειξε προηγουμένως ο κ. Μαρούγκας εκεί, που βάζουμε για να δούμε πόσο χρωμιούχο προϊόντα υπάρχουν μέσα, δεν χρειάζεται αυτά. Ανάλογα και με το μάτι μπορεί να καταλάβει πόσο αλάτι υπάρχει πάνω. Βλέπετε και κάνει το λεγόμενο τέρμινο. Γυρίζει. Εκεί λοιπόν κάποιο, αύριο δηλαδή θα παρακολουθήσετε κάποια αμοβολή σαν αρχιμηχανική, άμα τη δείτε και γυρίζει γρήγορα, δεν είναι θέμα μόνο της υγρασίας, τις οποίες πρέπει να λύσουμε ζητώντας από τον τεχνικό των κομμάτων να μας πει πόσο είναι, αν και πάντα σημασία παίζει το μικροκλίμα. Δηλαδή δεν μπορεί να κάθεται κάποιο στα γραφεία επάνω του ναυπηγείου για να κοιτάει το βαπόρι και να λέει είναι υγρασία, θα πας εκεί, από κάτω. Έτσι είναι τα πάντα. Είναι και το υποκειμικό. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο λοιπόν είναι πολύ καλύτερη η υδροβολή λόγω της απομάκρυνσης αυτών αλάτιων. Τι δεν κάνει η υδροβολή, γιατί αυτή υπήρχε λανθασμένη εντύπωση όταν πρωτοεφανιστήκαν οι υδροβολές. Δεν μπορεί να κάνει τη μηχανική απόξυση της λαμαρίνας ανεξαρτήτου πίεσης ώστε να δημιουργήσουν τις λεγόμενες αγκυρώσεις. Δηλαδή δεν μπορεί να κάνει το λεγόμενο anchor pattern, το οποίο είναι η επιφάνεια. Μα, δηλαδή,
η πραγματική επιφάνεια ενός μετάλλου μη στη μεταμέση. Στην ουσία δεν είναι αυτή, έτσι. Μας ενδιαφέρει για τα χρώματα η λεγόμενη γεωμετρική. Αυτή λοιπόν είναι, συγγνώμη, μας ενδιαφέρει η πραγματική και όχι η γεωμετρική, η οποία είναι αυτή εδώ πέρα. Αν αυτή εδώ πέρα είναι το μήκος, και είναι, ας πούμε, αυτό το που μας ενδιαφέρει για τα χρώματα είναι αυτό. Αυτό εδώ πέρα είναι η λεγόμενη τραχύτητα του ελαμπλημένους. Έτσι. Αυτό μας ενδιαφέρει, ένας από τους λόγους που μας ενδιαφέρει, είναι η πρόσθεση. Βέβαια δεν είναι μόνο η μηχανική, η λεγόμενη μηχανική πρόσθεση. Έτσι. Εδώ η προβολή, όταν πάρει μια επιφάνεια έτσι, ανεξαρτήτου της πίεσης που θα την καθαρίσουμε από τη σκουριά, δεν μπορεί να δημιουργήσει αυτό το πράγμα εδώ, το οποίο δημιουργεί η ψήματοβολή. Δηλαδή, για αμοβολή δεν υπάρχει άμμος πλέον. Έτσι, με το ίδιο αυτό τα αρμηγές που χρησιμοποιούν, τα προσωπικά θα έχει κινήσει. Άρα λέει ο άλλος 2000, μπαρ θα κάνει. Δεν θα καθαρίσω. Όχι. Θα καθαρίσεις το μέταλλο, αλλά δεν πρόκειται ποτέ να δημιουργήσεις σαν πράγμα τι χρειάζεται αυτό. Και αυτό για τα συστήματα χρωματισμού πρέπει να είναι τουλάχιστον μια καλή περίπτωση είναι τα 50-75 μικρά. Και βέβαια κάποιος μπορεί να πει, βάζοντας ένα χρώμα 125 μικρά, που πάει μέσα. Στην ουσία, αυτό το οποίο μετράει, βάζοντας το χρώμα των 125 μικρών, τα χρώματα είναι υγρά. Άρα ακολουθούν την επιφάνεια στο οποίο τα βάζουν. Έτσι. Στο ουσία γίνεται αυτό το πράγμα. Και αυτό το οποίο μετράει, το 125, είναι εδώ πέρα. Αυτό είναι το λεγόμενο dead volume. Καταναλώνει χρώμα στο πρώτο χέρι χρώματος χωρίς να μετράει στο ύψος. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί όταν γίνει πράγμα. Στην υγροβολή αυτό το πράγμα δεν είναι τυχαίο. Αν πάρουμε έτσι την επιφάνεια θα την κάνεις. Βεβαίως όλα τα λαμαρίνες του πλοίου όταν γίνονται, όταν κατασκευάζονται στον αμφιλίο, επειδή χτυπιούνται και μπαίνει το λεγόμενο show primer, αυτό το οποίο προστατεύει παροδικά, προσωρινά την επιφάνεια πριν αρχίσει να σχηματίζεται, πριν γίνουν οι προκατασκευές κτλ. Κτλ. Οποίες τους συμβολίζεις και καταρρύπτουν και αυτά, χτυπιούνται. Οπότε χτυπιούνται μέσα σε αυτόματες μηχανές, εκεί πρέπει να είναι. Που έχουν δείξει επιθεωρήσεις που πηγαίνεις σε new building, βάζεις τη σπάτουλα, ένα σπάτουλα εδώ πέρα. Βάζεις τη σπάτουλα και φεύγει ολόκληρο το χρώμα. Εκεί πάει να πει ότι δεν έχει γίνει καλή δουλειά στον αυτοκίνητο μας. Αυτό το είχα παρατηρήσει και πήγαινα στην Κίνα μαζικά στην δεκαετία του 2000, όπου το κάθε χωράφι μιλόταν την αφηγή. Και δεν υπήρχε το πρόβλημα. Πραγματικό δεν είναι. Και λέω ότι του πιέζει για να το δω να κατασκευάσουν το πρόβλημα. Και πήγαν προβλήματα. Και όχι μόνο στο εξωτερικό, α πούμε, στην εξωτερική επιφάνεια που τα πράγματα είναι και εύκολα γιατί τα φροντίζει και τα φτιάχνει στον δεξαμενισμό, αλλά είχαμε προβλήματα σε χημικά, σε chemical carriers και τα οποία είχαν μέσα χρώματα εκατομμυρίων αξίας στις δεξαμενές. Όταν δεν έχεις πρόσφυξη στο χρώμα, οι τάσεις που δημιουργούνται μαζεύουν και φύγουν. Πρέπει να είναι εγκυρωμένο πολύ καλά. Ωραία. Ευχαριστούμε και εμείς για τον χρόνο σας.